Λεβαδιακός και Παναθηναϊκός συναντιούνται για 11η φορά στη Βιωτία στο πλαίσιο του πρωταθλήματος της μεγάλης κατηγορίας. 6 νίκες για τον Παναθηναϊκό, 2 παιχνίδια έχουν ολοκληρωθεί ισόπαλα, 2 νίκες για τον Λεβαδιακό, με την τελευταία να τοποθετείται 23 χρόνια πίσω στο 1989. Αυτές είναι οι επιλογές του Γιώργου Παράσκου για την σημερινή αναμέτρηση, με το Δημήτρη Κυριακίδη στην εστία, Μουλόπουλος, Τομάς, Αλεξίου και Μεντή στην άμυνα, με το Σενεγαλέζο να καλύπτει το αριστερό άκρο, Ζησόπουλος και Κόρπος στα δύο αμυντικά χαφ, μπροστά τους ο Σουπίνιος, στη δεξιά πτέρυγα ο Ναπολεόνη, αριστερά είναι ο Λούκας Φαβάλη και στην αιχμή της επίθεσης ο Στέλιος Βασιλείου, ο πρώτος σκόρερ για την ομάδα της Λιβαδιάς φέτος με 4 τέρματα μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα. Στρατιλάτης, Ιωάννου, Κουτσόπουλος, Κιλιάρας, Μελισσάς, Ζαουή και Πόποβιτς στον πάγκο των γηπεδούχων. Πάμε να δούμε και τις επιλογές του Ζεσουάλδο Φερέιρα για τους φιλοξενούμενους, με τον Καρνέζη στην εστία, Βίντρας, Αριέγη, Κατσουράνης και Σπυρόπουλος στην άμυνα, Σιμάο και Βιτόλο στη μεσαία γραμμή, Ζέκα, Κλέιτον, Κουίνσι και Τοτσέ είναι οι υπόλοιποι της ενδεκάδας. Στον πάγκο ο Καπίνο, ο Μπιάρσμιρο, ο Χριστοδουλόπουλος, ο Μαρίνος, ο Πετρόπουλος, ο Μαυρίας και ο Λαγός. Αυτές είναι οι επιλογές του Ζεσουάλδο Φερέιρα για την σημερινή αναμέτρηση. Βλέπετε και τους αναπληρωματικούς του Παναθηναϊκού, ο οποίος έχει 2 αλλαγές σε σχέση με το τελευταίο του παιχνίδι. Ο Νίκος Σπυρόπουλος έχει πάρει τη θέση του Γιώργου Ιωαννίδη στο αριστερό άκρο της άμυνας και στο αρχικό σχήμα. Ο Βίκτορ Βιτόλο παίζει αντί του Ματίας Μπιάρσμιρ, με τον Κώστα Κατσουράνη όμως να είναι εκείνος που καλύπτει τον χώρο που επιχειρούσε ο Σουηδός στο προηγούμενο παιχνίδι. Στο κέντρο δηλαδή της άμυνας, δίπλα στον Γιώσου Σαριέγκη. Ο Λεβαδιακός μετά από 15 παιχνίδια έχει 10 βαθμούς. Ο Παναθηναϊκός μετά από 19 μάτς 48. Πάμε αμέσως στους δύο συναδέλφους, τον Γιώργο Αργυρόγλου και τον Νίκο Τζουάνι, μαζί με τους οποίους θα επιχειρήσουμε να σας μεταφέρουμε την εικόνα της αναμέτρησης, για να λάβουμε τις τελευταίες πληροφορίες σχετικά με τις δύο ομάδες και τον τρόπο με τον οποίο ολοκλήρωσαν την προετοιμασία τους και κατάρτισαν οι δύο τεχνικοί το αρχικό σχήμα, τα αρχικά σχήματα των ομάδων τους. Να αρχίσουμε λοιπόν από τους γηπεδούχους του Λεβαδιακού και τον Γιώργο Αργυρόγλου. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα σας φίλες και φίλοι συνδρομητές του Nova Sports. Με τεμποδίων ολοκληρώθηκε η προετοιμασία για την ομάδα του Λεβαδιακού, αφού στη διάρκεια της εβδομάδας ο κακός καιρός και το χιόνι που υπήρχε εδώ στο γήπεδο αλλά και στο προπονητικό κέντρο εμπόδισαν τον Γιώργο Παράσκο να κάνει την προετοιμασία όπως θα ήθελε. Δημιούργησαν πολλά προβλήματα τα χιόνια και έτσι λοιπόν έγινε προπόνηση ακόμα και στο κλειστό γυμναστήριο της πόλης. Εν πάση περιπτώσει, η προετοιμασία ολοκληρώθηκε χτες με 3 προβλήματα για τον Μακεδόνα τεχνικό. Ο Γιώργος Παράσκος δεν θα έχει στη διάθεσή του τον Παπαδόπουλο και τον Μαχέρα που είναι τραυματίες, αλλά και τον Λισγάρα που είναι τιμωρημένος. Πάρα πολλοί κόσμος σήμερα στο γήπεδο της Λιβαδιάς, ίσως περισσότερος από κάθε άλλη φορά. Πρέπει να είναι περισσότεροι από 6.000, 5.500 ίσως και 6 οι θεατές που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, οπαδοί και των δύο ομάδων στο γήπεδο. Δύο ομάδες που μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο, με τους διαιτητές, ο Κομίνης από το σύνδεσμο Θεσπρωτείας, με βοηθούς τον Τσολάκη και τον Μαγιάννη. Τέταρτος είναι ο Δελφάκης. Ο Χρήστος Λισγάρας μίλησε στον Γιώργο Αργυρόγλου πριν την έναρξη της αναμέτρησης, δηλώσεις που μπορείτε να παρακολουθήσετε στην ιστοσελίδα μας www.novasports.gr. Ο Γιώργος Ιωαννίδης ήταν εκείνος που μίλησε στον Νίκο Τζουάνι για τη σημερινή αναμέτρηση. Επίσης στο novasports.gr μπορείτε να παρακολουθήσετε τις δηλώσεις του. Πάμε αμέσως στο συνάδελφο για να μας δώσει τις πληροφορίες από το στρατόπεδο του Παναθηναϊκού. Καλησπέρα. Πολύ μεγάλη και σημαντική απουσία για τον Παναθηναϊκό. Ο Σεμπάστιαν Λέτο, ο πρώτος σκόρερ του Τριφυλιού, απουσιάζει για άλλο ένα παιχνίδι και είναι εκτός πλάνου του Ζεσουάλδο Φερέιρα. Σημαντική απώλεια, όπως και αυτή του Γιώργου Καραγκούνη, ο οποίος ταλαιπωρείται από ίωση. Κρυωμένος είναι και ο Γιούρκας Σεϊταρίδης, εκτός πλάνων του Πορτογάλου τεχνικού των Πρασίνων. Ο Ζανέλεβι Μουσόγκο, ο οποίος είναι τραυματίας, όπως και ο Γκέργεϊ Ρούντολφ, σε στάδιο αποθεραπείας ο Ούγκρος. Ανέτοιμος ο Σωτήρης Νίνης και βέβαια ο Ζεσουάλδο Φερέιρα αναπροσαρμόζει τα πλάνα, τοποθετεί ξανά ως κεντρικό αμυντικό τον Κώστα Κατσουράνη και επιστρέφει βέβαια στην ενδεκάδα του Παναθηναϊκού και ο Νίκος Σπυρόπουλος, ο οποίος εξέτησε ποινή καρτόνα, αλλά και ο Βίκτορ Βιτόλο. Τελευταίο παιχνίδι για τον Λεβαδιακό. Η ήττα από τον Άρη στο Κλεάνθης Βικελίδης με 2-1. Μετρά 3 ήττες η ομάδα του Παράσκου από Όφη, Παναθηναϊκό και Άρη. Τελευταία φορά που κατάφερε να πάρει
να έχει συγκομιδεί μετά το τέλος της αναμέτρησης. Ήταν στις 18 Ιανουαρίου στην ισοπαλία 1-1 σε αυτό το γήπεδο με τον Άρη. Θέλει να δώσει τέλος ο Λεβαδιακός σε αυτό το αρνητικό σερί και να λάβει όθηση στην προσπάθειά του να βγει από τη ζώνη του υποβιβασμού, την ώρα που ο Παναθηναϊκός τρέχει ένα αίτητο σερί, ένα νικηφόρο σερί 6 αγώνων. Εδώ είναι ο Γιώργος Παράσκος, χωρίς μάλιστα να δεχθεί γκολ σε αυτό. Παράσκος, ο οποίος σας έλεγε ο Γιώργος Αργυρόγλου ότι πραγματοποίησε λόγω των χιονοπτώσεων με πολλά προβλήματα την προετοιμασία της ομάδας του για την σημερινή αναμέτρηση. Με τις λευκές εμφανίσεις ο Παναθηναϊκός, με τις πράσινες οι γηπεδούχοι. Ο Κομίνης εδώ που έχει μια τελευταία συνομιλία με τον Δελφάκη, τον τέταρτο διαιτητή, και οι δύο τερματοφύλακες. Ο Ρέστης Καρνέζης στην 10η συμμετοχή του στη μεγάλη κατηγορία. 7 έχει φέτος στο πρωτάθλημα χωρίς να δεχθεί γκολ. Υπάρχουν κάποιες συζητήσεις εκεί ανάμεσα στον διαιτητή, τους ανθρώπους του Λεβαδιακού και τον τέταρτο. Σουμπίνιο και Λαπολεόνι. Ο Σουμπίνιο πέτυχε ένα καταπληκτικό γκολ στο Κλεάνθης Βικελίδη στην προηγούμενη αγωνιστική για να δώσει προβάδισμα στον Λεβαδιακό. Ωστόσο δεν κατάφερε η ομάδα της Βιωτίας να φύγει με βαθμό ή βαθμούς, καθότι ο Άρης έκανε πολύ μεγάλη ανατροπή με πρωταγωνιστή τον Έρη Καστίγιο. Σας λέγαμε ότι η αναμέτρηση που θα παρακολουθήσουμε ολοκληρώνει το σημερινό πρόγραμμα, το οποίο περιελάμβανε ακόμη 2 αναμετρήσεις, αυτές που πραγματοποιήθηκαν νωρίτερα. Έκαναν σέντρα στις 5 και 4 στην Κρήτη, Εργοτέλης Όφη και Κέρκυρα Πας Γιάννηνα στο νησί των Φεάκων, με νίκες των φιλοξενούμενων. Οι τελευταίες λεπτομέρειες διευθετούνται για την έναρξη της αναμέτρησης. Ο Κομίνης κοιτάζει προς το μέρος που είναι ο τέταρτος διαιτητής και περιμένει το νόημα για την έναρξη της αναμέτρησης. Το έλαβε τώρα και πηγαίνει στην σέντρα για το παιχνίδι, επαναλαμβάνουμε, που είναι το 22ο μάτς στην μεγάλη κατηγορία ανάμεσα στις δύο ομάδες. Τελευταίο μάτς των δύο στη Βιωτία ήταν στις 7 Μαρτίου του 2010. Είχε νικήσει με 3-0 ο Παναθηναϊκός. Με τον Σαλπικίδη, το Λέτο και τον Σισένα πετυχαίνουν τα τέρματα. Όλα είχαν επιτευχθεί στο δεύτερο ημίχρονο, ανεξαρτήτως έδρας. Ο Παναθηναϊκός, καθότι πράσινα φορούν και οι γηπεδούχοι. Ο Παναθηναϊκός μετρά 8 σερί νίκες επί του Λεβαδιακού, ανεξαρτήτως έδρας, με τέρματα 19-1. Τελευταία φορά που δέχτηκε γκολ από τον Λεβαδιακό ήταν το 2009, την πρωτομηνιά του Φεβρουαρίου, εδώ στη Βιωτία. Τέρμα του Πατρίκ Τιμπαλά. Το παιχνίδι αρχίζει. Ο Βιτόλο στον άξονα μαζί με τον Σιμάο, τα δύο αμυντικά χαφ. Είναι για τον Παναθηναϊκό. Ζέκα τώρα με τον Μεντί να βγαίνει πάνω του. Ζησόπουλος. Ο Ναπολεόνι προς τα πίσω στο Μεντί. Δανεικός από την Αζαξιό. Είναι ο Φώτης στο Σαμπιονά, που τα πηγαίνει περίφημα τον τελευταίο καιρό. Πλάγιο είναι για το Λεβαδιακό. Αυτός είναι ο νέο αποκτηθής από τη μορφή δανεισμού, με μορφή δανεισμού, ο Μεντί. Ο Τοτσέ με τον Αλεξίου να πηγαίνει πάνω του. Ο Αλεξίου καλύπτει την απουσία του Λισγάρα. Ζέκα. Τοτσέ. Κλέιτον. Βιτόλο. Βίντρα. Αλλά βγήκε Πλάγιο. Τον Βασιλείου να έχει γυρίσει πολύ πίσω στο άκρο της άμυνας του Λεβαδιακού για να βοηθήσει το Μεντί. Φαλιά του Τομάς, η δεύτερη από το Μεντί, ο Βιτόλο και ο Σιμάο στη συνέχεια. Σπυρόπουλος. Πιέζει ο Σουμπίνιο. Φάουλ από τον Βραζιλιάνο στο Σπυρόπουλο, που επιστρέφει στο αρχικό σχήμα του Παναθηναϊκού σήμερα. Σαριέκη.
Σπυρόπουλος. Απέφυγε το Φαβάλι. Κουίνσι. Σιμάο. Ο Βασιλείου παίζει στην αριστερή πτέρυγα. Ο Ναπολεόν είναι στην κορυφή της επίθεσης του Λεβαδιακού. Ο Σουμπίνιο παίζει στην πλάτη του και δεξιά είναι ο Λούκας Φαβάλι. Στις διαφοροποιήσεις από το αναμενόμενο τρόπο με τον οποίο περιμέναμε να παραταχθεί ο Λεβαδιακός. Μουλόπουλος. Ο Σπυρόπουλος, μακρινή την παλιά, προοριζόταν για τον Ναπολεόν. Πλάγιο είναι για τον Παναθηναϊκό, λέει ο βοηθός. Κλέιτον. Σιμάο. Πιέστηκε από τον Κόρμπο. Φαβάλι. Πολύ μεγάλο βάρος έχουν δώσει στον άξονα οι δύο τεχνικοί. Υπάρχει πάρα πολύς κόσμος. Ο Ναπολεόν υποδεικνύεται σε θέση offside από τον βοηθό. Κόρμπος και Ζησόπουλος από την πλευρά του Λεβαδιακού. Βιτόλο και Σιμάο από την πλευρά του Παναθηναϊκού στον άξονα, με τον Κλέιτον να παίζει μπροστά από τους δύο. Κουίνσι απέφυγε τον Μουλόπουλο. Προβολή του Ζησόπουλου. Το Σουμπίνιο είναι στην πλευρά του Λεβαδιακού, εκείνος που παίζει μπροστά από τα δύο αμυντικά χαφ. Κλέιτον συγκλίνει. Έσκαψε για τον Τοτσέ, αλλά ήταν αρκετά δυνατή η μεταβίβασή του. Εδώ το προηγούμενο offside με τον Κλέιτον πίσω από την άμυνα του Παναθηναϊκού. Και εδώ ο Κλέιτον στην τελευταία απόπειρα των φιλοξενούμενων με την παλιά του να καταλήγει out. Ο Λεβαδιακός στα πρώτα δύο του παιχνίδια στο γήπεδο του ήταν αητητός. Πέτυχε την μοναδική του νίκη στο πρώτο από αυτά με τη Δόξα. Ακολούθησε η λευκή ισοπαλία με τον Πανιόνιο. Έκτοτε όμως δεν έχει καταφέρει να δώσει συνέχεια στην συγκομιδή του. Έχει πετύχει μάλιστα μόλις ένα γκολ στην ισοπαλία με τον Άρη. Κατσουράνης. Σαριέγκη. Σπυρόπουλος. Κουίνσι. Σιμάο στο Βιτόλο. Οι δυο τους αλλάζουν την μπάλα. Ο Μεντί. Απομακρύνει ο Ναπολεόνης στο Βασιλείου. Θέλει να πάρει την μπάλα μπροστά. Συνεργάζεται με τον Ιταλό. Βγαίνει ο Κατσουράνης πάνω στον Βασιλείου να κάνει την προβολή. Φάουλ από τον Κώστα Κατσουράνη στην προσπάθειά του να σταματήσει τον Στέλιο Βασιλείου που είχε παίξει το 1-2 με τον Ναπολεόνη. Εδώ είναι η φάση. Σωστή υπόδειξη από το διαιτητή. Πρόλαβε, πέρασε την μπάλα ο Βασιλείου. Και ο Λούκας Φαβάλης στην εκτέλεση του φάουλ για τους γηπεδούχους. Όλος ο κόσμος τώρα στην περιοχή του Ορέστη Καρνέζη. Έχει προωθηθεί και ο Τομάς που είναι ο πιο ψηλός και όπως μας λέει ο Γιώργος Αργυρόβουλου, εντολή από τον Παράσκο έχει λάβει και ο Τομάς και ο Αλεξίου, αλλά και ο Μεντί που είναι πολύ ψηλή. Χαμηλά ο Σουμπίνιο πάνω στο τείχος. Γεμίζει ο Ναπολεόνη. Κεφαλιά από το Ζησόπουλο. Ψηλά η σημαία του βοηθού για offside του Λούκας Φαβάλι. Εδώ ο Αργεντινός. Νίκο Τζουάνι, έχω την εντύπωση ότι ο Φερέιρα έδωσε πολύ μεγάλη σημασία στην προετοιμασία του Παναθηναϊκού. Στις στιμένες φάσεις εδώ βλέπετε, καλύπτεται ο Φαβάλι.
έδωσε πολύ μεγάλη σημασία στις στιμένες φάσεις στην προετοιμασία του Παναθηναϊκού για το συγκεκριμένο μάτς, έτσι. Αλήθεια, είναι ο Πορτογάλος τεχνικός, δούλεψε αρκετά με τους ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού. Στις στιμένες φάσεις ζήτησε ιδιαίτερη προσοχή και ασφαλώς αξιοποίηση των ευκαιριών που θα δημιουργήσει ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι. Ενώ τώρα έκανε τις πρώτες παρατηρήσεις προς τους παίκτες του Παναθηναϊκού να είναι πιο προσεκτικοί στα αμυντικά τους καθήκοντα, να μην αφήνουν καινούς χώρους στους παίκτες του Λεβαδιακού. Και έχω την εντύπωση, Γιώργο Αργυρόγλου, ότι σε κάθε στημένη περίπτωση του Λεβαδιακού που θα υπάρχουν καλές προοπτικές να μεταφερθεί το παιχνίδι στην περιοχή του Παναθηναϊκού, θα δούμε και τον Τομάς και τον Αλεξίου και τον Μεντί να προωθούνται. Ακριβώς, Γιώργο, γιατί είναι ένα από τα όπλα του Λεβαδιακού οι στιμένες φάσεις. Ο Μουλόπουλος επαναφέρει για τον Κόρμπο. Ο Παναθηναϊκός μένει ψηλά για να πιέσει τον Λεβαδιακό. Η κεφαλιά του Σαριέκη στέλνει την μπάλα στον Κόρμπο, δεν έκανε καλό κοντρόλ. Ο Τομάς με τη μία έψαξε την κίνηση του Βασιλείου και του Ναπολεόνι. Ο Βίντρα απομάκρυνε. Χέρι του Αλεξίου. Εδώ και πάλι η προηγούμενη περίπτωση. Ο Φαβάλι καλύπτεται. Βοηθός, δεν ξέρω αν έδωσε το offside στην αρχική προσπάθεια των γηπεδούχων, όταν από αντικανονική θέση πήρε την κεφαλιά ο Ζησόπουλος. Ο Κλέιτον στην εκτέλεση. Απευθείας επιχειρεί ο Βραζιλιάνος, σπουδαία επέμβαση από τον Κυριακίδη στο 9. Ωραίο φάουλ από τον Κλέιτον. Απογειώθηκε ο Κυριακίδης, πέταξε την μπάλα κόρνερ. Κλέιτον και πάλι. Ο Μεντί θέλει να απομακρύνει. Ο Σπυρόπουλος πιέστηκε από το Φαβάλι, ο Ναπολεόνι επωφελήθηκε. Γύρισαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού προκειμένου να μην εκδηλώσει ο Λεβαδιακός αντεπίθεση. Θυμίζουμε το μάτι διεξάγεται υπό το βλέμμα του Ομοσπονδιακού Τεχνικού, του Φερνάντο Σάντος. Ο Μεντί δεν έκανε καλό κοντρόλ, προσπάθησε να περάσει από τον Κουίνσι που κόλλησε πάνω του, αλλά έβγαλε την μπάλα εκτός. Εδώ είναι λίγο νωρίτερα ο Κατσουράνης με το Μεντί στην προσπάθειά τους να πάρουν καλύτερη τοποθέτηση για να υποδεχτούν το κόρνερ του Κλέιτον. Ο Βίντρα με το Ζέκα δεν συνεργάστηκε. Δέκα λεπτά στη Λιβαδιά, 0-0, με την καλύτερη στιγμή της αναμέτρησης να είναι πριν περίπου ένα λεπτό. Το φάουλ του Κλέιτον, το οποίο εξουδετερώσε με εντυπωσιακή επέμβαση ο Κυριακίδης. Το 45ο μάτς πρωταθλήματος για τον Ζεσουάλδο Φερέιρα στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο Βίντρα στη σέντρα, ο Μουλόπουλος βγάζει την μπάλα από την περιοχή. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Σπυρόπουλος. Ο Σιμάος στον Σαριέκη. Μας λέει ο Γιώργος Αργυρόγλου, ο Παράσκος ζητά από τους ποδοσφαιριστές του να βγουν ψηλά και να πιέσουν τον Παναθηναϊκό, να μην δώσουν χώρο να αναπτυχθεί. Φάουλ από τον Κόρμπο. Στον Κλέιτον, δείτε. Κόρμπος που πραγματοποίησε τον ντεμπούτο του στην μεγάλη κατηγορία του ελληνικού ποδοσφαίρου υπό την καθοδήγηση του Γιώργου Παράσκου στην Χαλκιδόνα, σε ένα παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, φορώντας τη φανέλα της Χαλκιδόνας. Σέντρα του Σπυρόπουλου έδιωξε ο Μεντί.
Μάιο του 2004. Ο Παλάσκος είχε δώσει την ευκαιρία στον Κόρμπο, τώρα ανταμώνουν και πάλι στη Λιβαδιά. Ο Ζέκα θέλει να συνεργαστεί με τον Κλέιτον, διώχνει ο Τομάς. Ο Σιμάο προσπαθεί να δώσει ύψος στην μπάλα, είναι offside ο Κλέιτον. Κυριακίδης κατέγραψε ήδη μια πολύ σημαντική επέμβαση στο 1 λεπτό, στο φάουλ του Κλέιτον. Φαβάλι, Βιτόλο είναι αυτός που πήρε την κατοχή για τον Παναθηναϊκό και ο Ζέκα που ανεβάζει το Βίντρα. Σιμάο. Ο Ζέκα με τον Μεντί κολλημένο πάνω του. Ο Βιτόλο στον Βίντρα που είχε μείνει ψηλά. Χωρίς συνέχεια η προσπάθεια του Παναθηναϊκού. Ναπολεόνι. Ο Κόρμπος στο Φαβάλι. Και εκείνος στην πτέρυγα στο Θανάση Μουλόπουλο, τον αρχηγό του Λεβαδιακού. Φαβάλι. Ο Ζησόπουλος με το κεφάλι έστειλε την μπάλα σε ένα χώρο που ήταν μόνο Βίντρα. Σιμάο. Ο Σπυρόπουλος στο Κουίνσι. Οι παίκτες του Λεβαδιακού πιέζουν πάρα πολύ. Δεν επιτρέπουν στον Παναθηναϊκό να αναπτύξει την κυκλοφορία του. Η παλιά τώρα του Σουμπίνιο για τον Ναπολεόνι. Με τον Ιταλό να μην μπορεί να δώσει συνέχεια στην προσπάθειά του. Καθώς, όπως λέει ο βοηθός, χρησιμοποίησε το χέρι του για να πάρει την μπάλα. Από το replay, από μια άλλη οπτική γωνία. Πάμε και στον Νικό Τζουάνι για να μας μεταφέρει τις τελευταίες πληροφορίες από τον πάγκο του Παναθηναϊκού και το τι θέλει ο Ζεσουάλδο Φερέιρα. Ο τεχνικός των Πρασίνων έδωσε οδηγίες στον Κουίνσι να κάνει κίνηση και να προσπαθεί τουλάχιστον να βρίσκεται κοντά στον Τοτσέ, ώστε να βοηθάει επιθετικά τον Παναθηναϊκό. Να έχει και πολλούς παίχτες στην επίθεση το Τριφύλι. Ίδια οδηγία και στον Ζέκα, ο οποίος βέβαια παίζει λίγο πιο μέσα. Η παλιά του Βασιλείου προς τον Ναπολέον είναι πολύ δυνατή προκειμένου να την κυνηγήσει ο Ιταλός. Πηγαίνουμε σιγά σιγά προς την συμπλήρωση του πρώτου τετάρτου στην αναμέτρηση. Ο Σαριέκη διώχνει υπό την παρουσία του Σουμπίνιο. Ο Μουλόπουλος και τώρα ο Σιμάο. Ο Σπυρόπουλος υπό την πίεση του Φαβάλι έδιωξε. Ο Κόρμπος στον Ναπολεόνι με τη μία έψαξε τον Αργεντινό. Κουίνσι. Ο Κλέιτον στον Τοτσέ. Παλιά προς τον Ζέκα, εξουδετερώθηκε από τον Μεντί. Ο Μουλόπουλος προς τον Φαβάλι που πήρε την κεφαλιά. Λάγιο για το Λεβαδιακό από το Σαριέκη. Κόρμπος, ο Λεβαδιακός δεν έχει επιτρέψει τον Παναθηναϊκό να κρατήσει την κατοχή και να δημιουργήσει προϋποθέσεις ανάπτυξης. Ο Ζέκα σε φάουλ στο Μεντί. Εδώ Φερέιρα φωνάζει και πάλι κάποιον κοντά του για να του δώσει οδηγίες και η τελευταία περίπτωση, το φάουλ του Πορτογάλου στο Μεντί. Παρατηρήθηκε με κίτρινη κάρτα. Ο Ζέκα διαμαρτύρεται στο διαιτητή, όπως μας λέει ο Νίκος Τζουάνης. Ο Ζεσουάλδο Φερέιρα λέει στον ποδοσφαιριστή του να μην διαμαρτύρεται, να σταματήσει να φωνάζει στο διαιτητή. Ο Μεντί προσπαθεί, ο Βιτόλο απομακρύνει. Ζέκα.
Πιέζεται από το Βασιλείου. Φάουλ. Στην προσπάθεια του Βασιλείου να πατήσει στην περιοχή του Παναθηναϊκού. Ναι, πάμε στον Γιώργο Αργυρόγλου. Ναι, Γιώργο. Στο Σουμπίνιο από τον κύριο Παράσχο να το εκτελέσει, να πάει κοντά στην μπάλα, ζήτησε ο Μακεδόνας τεχνικός. Ο Σουμπίνιο λοιπόν είναι αυτός που θα αναλάβει την εκτέλεση του φάουλ. Εδώ δείτε ο Βασιλείου. Το φάουλ έχει γίνει στον Ναπολεόνη από τον Κατσουράνη. Καθώς ήταν και ο Ιταλός εκείνος που έκανε κίνηση. Εκεί υπήρξε παράβαση. Οδεύουμε προς το 18ο λεπτό της αναμέτρησης στη Λιβαδιά. Ο Λιβαδιακός έχει φάουλ σε πολύ καλό σημείο για να απειληθεί απευθείας η εστία του Καρνέζη. Ο Σουμπίνιο είναι στην εκτέλεση. Πάνω στον Τοτσέ βρήκε η μπάλα. Πλάγιο από τον Κλέιτον. Offside ο Ναπολεόνη. Στη συνεργασία του με τον Σουμπίνιο για την επαναφορά. Εδώ ο Στέφανο Ναπολεόνη. Σαριέγκη. Ο Σπυρόπουλος χαμηλά για τον Τοτσέ, ο Τομάς για τον Κλέιτον, διορθώνω, το Μάστερ εκείνος που πήρε την μπάλα. Ο Κυριακίδης απομάκρυνε. Ο Μουλόπουλος δεν μπόρεσε να την κρατήσει εντός ορίων. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Quincy. Ο Σαριέγκη στον Κατσουράνη. Και πάλι ο Ισπανός. Σιμάο. Ο Σουμπίνιο γυρίζει όταν αμήνεται ο Λεβαδιακός ανάμεσα στο Ζησόπουλο και τον Κόρμπο για να βοηθήσει να δημιουργήσει τριάδα στον άξονα για το Λεβαδιακό. Ο Κουίνσι, ο Κλέιτον αλλάζει παιχνίδι προς την πτέρυγα που βρίσκεται ο Σπυρόπουλος. Κλέιτον. Ο Κόρπος τον εμπόδισε. Ο Σιμάο. Ο Ζησόπουλος. Η προβολή του Βιτόλο. Κουίνσι. Απέφυγε και τον Τομάς. Ο Φαβάλη που είχε γυρίσει να βοηθήσει την άμυνά του. Έβαλε στόπ στην προσπάθεια του Κουίνσι. Στο 20 πλησιάζουμε. Κατσουράνη στο Βίντρα. Πήρε το κόρνερ, το πλάγιο, από τα πόδια του Μεντί. Εδώ νωρίτερα το πλάγιο out του Λεβαδιακού με τον Ναπολεόνη να είναι offside στην συνεργασία του με το Μεντί. Βιτόλο, μπάλα κατέληξε πάνω του από την προσπάθεια απομάκρυνσης του Μεντί. Ο Ζέκα στον Τοτσέ, κοινος πέταξε για το Ζέκα, αμέσως το σούτ, ο Κυριακίδης διώχνει, ακόμη περισσότερο ο Τομάς. Σαριέγκη και Ναπολεόνη διεκδίκησαν, μπάλα κατέληξε στο Φαβάλι. Ο Κουίνσι με απλωμένο το χέρι του. Νωρίτερα η παλιά του Τοτσέ για το Ζέκα έκανε αμέσως το σουτ. Ο Κυριακίδης είχε καλή τοποθέτηση, η μπάλα όμως αναπήδησε μπροστά του και έκανε δύσκολη την προσπάθειά του. Στη συνέχεια ο Τομάς απομάκρυνε τον κίνδυνο από την περιοχή του Λεβαδιακού. Ο Σουμπίνιο στον Κόρμπο.
Τομάς, ο Νίκος Τζουάνης μας πληροφορεί ότι ο Φερέιρα ζητά από τους παίκτες του Παναθηναϊκού να ασκήσουν πίεση βγαίνοντας από την περιοχή τους, ανεβαίνοντας ψηλά. Ο Σουμπίνιο έψαξε στην πτέρυγα το Ζησόπουλο, αλλά δεν είχε αποτέλεσμα η τροφοδοσία του. Κατσουράνης. Ζέκα. Τον ακολούθησε ο Ζησόπουλος και του πήρε με ωραίο τακλί την μπάλα. Ο Ναπολεώνης στο Σουμπίνιο. Μεντί. Προς τα πίσω ο Τοτσέ πιέζει τον Κυριακίδη. Ο Μεντί πετά για τον Ναπολεώνη, έδιωξε ο Κατσουράνης. Ο Σιμάο και ο Μουλόπουλος. Κλέιτον πήρε την κεφαλιά. Κουίνσι. Ο Φαβάλη έχει γυρίσει να βοηθήσει τον Τομάς. Σιμάο. Το Τσε. Ο Βίντρα στο Ζέκα. Κίνηση από τον Βίντρα. Προσπάθησε να του περάσει την μπάλα ο Ζέκα. Δεν μπόρεσε. Ο Κλέιτον ανάμεσα σε δύο. Θα γυρίσει. Πολύ ψύχρεμα Μουλόπουλος άφησε την μπάλα να περάσει εκτός. Εδώ ο αρχηγός του Λεβαδιακού, δείτε τη συνεργασία του Ζέκα. Ο Κλέιτον πέρασε ανάμεσα σε Αλεξίου και Ζησόπουλο, γύρισε την μπάλα. Ο Μουλόπουλος λειτουργήσε πάρα πολύ ψύχρεμα, έβαλε το κορμί του πάνω στην γραμμή και άφησε την μπάλα να κυλήσει εκτός. Σουμπίνιο. Βασιλείου. Πλάγιο είναι για τον Παναθηναϊκό. Εδώ είναι ο Ζεσουάλδο Φερέιρα που έδωσε εντολές προς τον Κλέιτον, όπως μας λέει ο Νίκος Τζουάνης, να είναι πιο συγκεντρωμένο στην τελική του προσπάθεια. Σιμάο. Κλεισμένη διάδρομη. Γύρισε πίσω στο Σαριέγκι. Ο Νίκος πηγαίνει και πάλι από την πτέρυγα. Φάουλ του Φαβάλη στο Σπυρόπουλο. Τώρα ο Κομπίνης φωνάζει κοντά του τους δύο βοηθούς. Κάτι εξηγεί στον Κατσουράνη. Και τώρα κάτι λέει στον τέταρτο, έχω την εντύπωση, μέσω της ενδοσυνεννόησης. Στο 25 η διακοπή. Δεν ξέρω αν θα έχουν οι συνάδελφοι σε λίγο την ευκαιρία να μας πληροφορήσουν για το τι ακριβώς συμβαίνει. Ο Σαριέγκι τώρα πηγαίνει προς την κερκίδα. Έχει δημιουργηθεί κάποια ένταση εκεί. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που δυσχεραίνει την κατάσταση. Από όσο μπορώ να συμπεραίνω από τις κινήσεις των ποδοσφαιριστών, πρέπει να υπάρχουν, να έχει βαρύνει η ατμόσφαιρα από δακρυγόνα, από καπνογόνα. Ναι, τουλάχιστον πλέον είναι ξεκάθαρο και από αυτό που βλέπουμε με τον Καρνέζη. Εδώ οι παίκτες του Παναθηναϊκού και ο Ζέκα που έχουν σπεύσει στην πλαϊνή γραμμή και τα λένε με τους οπαδούς. Εδώ είναι η κατάσταση. Τώρα έχουν πάει όλοι οι παίκτες του Παναθηναϊκού στην πλάινη γραμμή. Διακοπή λοιπόν στο 26ο λεπτό σε ένα μάτς στο οποίο
μέχρι στιγμής οι δύο ομάδες είχαν αναπτύξει έναν ρυθμό. Τώρα ο Κομίνης δίνει εντολή να συνεχιστεί. Δεν ξέρω αν οι δύο συνάδελφοι έχουν κάποια πληροφορία περισσότερο από αυτά που μπορώ να έχω εγώ στο οπτικό μου πεδίο. Ναι, Νίκο Τζουάνι. Υπήρξε κάποια ένταση στην εξέδρα με κάποιους οπαδούς. Πήγαν και οι ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού για να ζητήσουν, να ηρεμήσουν, να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο κύριος Κομίνης τόνισε ότι σε πολύ λίγο θα αρχίσει ξανά το παιχνίδι. Εδώ είναι ο θεσπρωτός ρέφερι. Και το παιχνίδι που θα συνεχιστεί. Κατσουράνης στο Ζέκα. Ο Βιτόλος στο Βίντρα. Η σέντρα του τελευταίου πάνω στον Αλεξίου. Κόρνερ είναι. Κλέιτον στην εκτέλεση. Πλασαριστά για τον Κουίνσι που βγήκε από την περιοχή. Κανένας έχασε από τον Κόρμπο. Η βοήθεια του Ζησόπουλου για να ελευθερώσουν οι παίκτες του Λεβαδιακού. Χαμηλά για τον Απολεώνη, ο οποίος θέλει να κρατήσει εντός ορίων, αλλά ήταν δύσκολη η προσπάθεια εκεί για τον Ιταλό. Βιτόλο στο Σπυρόπουλο. Παράπονα έχει ο Φερέιρα, μας λέει ο Νίκος Τζουάνης, από την τελευταία προσπάθεια του Κουίνσι. Θέλει να παίζει πιο απλά ο σφαιριστής του. Ο Ζέκα έχασε, πιέζει τώρα το Φαβάλι. Ο Φαβάλι στην παλιά για τον Απολεώνη, βγαίνει ο Καρνέζης. Βιτόλος στον Κουίνσι που δεν έκανε καλό κοντρόλ, έβαλε ωραία το σώμα του ο Μεντί. Κατοχή 37% για το Λεβαδιακό, 63% για τον Παναθηναϊκό. Ο Ζέκα εδώ έκανε λάθος. Ο Φαβάλι ψάχνει τον Κόρμπο. Πέρασε από τον Σπυρόπουλο με ωραία ενέργεια. Τώρα περιμένει στήριγμα ο Κόρμπος. Πήγε κοντά το Σουπίνιο. Ο Σπυρόπουλος τον πιέζει. Πλάγιο είναι για τον Λεβαδιακό. Στον Απολεώνη. Κόρνερ είναι από τα πόδια του Σπυρόπουλου, έχω την εντύπωση ότι η μπάλα βγήκε εκτός. Ο βοηθός έδειξε out. Ναι, πράγματι, στο Σπυρόπουλο βρήκε. Ο Κατσουράνης τώρα βρίσκει μέτρα και τα αξιοποιεί. Τροφοδότησε το Βίντρα. Εκείνος πέρασε στον Κλέιτον. Απέφυγε τον Αλεξίου φάουλ από τον στόπερ του Λεβαδιακού. Και κίτρινη κάρτα που του δείχνει ο Κομίνης. Εδώ Κλέιτον. Απέφυγε τον Αλεξίου με το δεξί του πόδι. Εκείνος έχοντας δεχθεί την προσποίηση του Βραζιλιάνου. Τον βρήκε και τον έριξε στο έδαφος. Κυριακίδης, θυμίζουμε, στο 1 λεπτό είχε εξουδετερώσει φάουλ του Κλέιτον. Πιο πίσω από το σημείο που τοποθετείται τώρα η μπάλα, πάντως από τον άξονα.
μέτρα για πρόσταση. Ο Κλέιτον και ο Κατσουράνης κοντά στην μπάλα, πιο πίσω ο Σπυρόπουλος. Ο Κλέιτον εκτελεί πάνω από την εστία του Κυριακίνη. Πάλι τελευταία περίπτωση που δεν δημιούργησε ανησυχία στον τερματοφύλακα των γηπεδούχων. Και οι τελικές προσπάθειες. Σουμπίνιο μετά την κεφαλιά του Σπυρόπουλου. Κράτησε ωραία ανάμεσα στο Βιτόλο και το Σιμάο. Ο Βασιλείου προς το Μεντί. Ο Ζησόπουλος γυρίζει για να μαζέψει την μπάλα. Το πλάγιο είναι για το Λεβαδιακό από τα πόδια του Ζέκα που πίεσε το Ζησόπουλο. Βασιλείου. Φάουλ από το Βιτόλο. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Παρατηρήσεις από τον κύριο Παράσχο στους παίκτες του Λεβαδιακού. Ζητά να κρατήσουν περισσότερο την μπάλα στα πόδια τους. Κάτι που δεν κάνουν μέχρι στιγμής οι παίκτες γηπεδούχου ομάδας. Είναι η δεύτερη φορά που ο κύριος Παράσχος πλησιάζει τη γραμμή και ζητά καλύτερη κυκλοφορία, περισσότερες πάσες. Εδώ είναι το φάουλ του Βιτόλο και η κίτρινη κάρτα από τον Κομίνη για τον τρόπο με τον οποίο πήγε ο Ισπανός πάνω στον αντίπαλό του. Ναι, Νίκο Τζουάνι. Ο Ζεσουάλντο Φερέιρα και διαμαρτυρήθηκε στον διαιτητή. Ο οποίος παίρνει αρκετές πρωτοβουλίες στην αριστερή πτέρυγα του Λεβαδιακού. Στην τελευταία περίπτωση ο Κλέιτον τελικά ήταν εκείνος που διόρθωσε την κατάσταση για τον Παναθηναϊκό γυρνώντας την μπάλα προς τα πίσω. Ο Κουίνσι με τον Μουλόπουλο κοντά του. Η βοήθεια του Κόρπου απέσπασε την μπάλα και έδωσε την κατοχή στο Λεβαδιακό. Ναπολεόνι. Ο Μεντί περίμενε την μπάλα χαμηλά και μπροστά. Ο Ιταλός σημάδεψε στην πλάτη του Σενεγαλέζου και έτσι χάθηκε η ευκαιρία για τον Λεβαδιακό να βγει στην αντεπίθεση. Ούτε σε αυτή την περίπτωση μπόρεσε να δημιουργήσει προϋποθέσεις ο Παναθηναϊκός με τον Κλέιτον να μην κάνει καλό κοντρόλ. Ο Μεντί επαναφέρει. Σιμάο έχασε, πήρε ο Ναπολεόνι. Άφησε στο Σουμπίνιο, ανεβαίνει ο Μουλόπουλος να του δώσει βοήθεια. Εκεί στέλνει την μπάλα ο Σουμπίνιο. Γύρισαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Αλεξίου. Πλάγιο. Με τον Ζεσουάλντο Φερέιρα να είναι όρθιος. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι. Παρατηρήσεις του Πορτογάλου τεχνικού στον Σίλβα Κλέιτον, του λέει παίξε με μυαλό, παίξε με πιο καθαρό μυαλό, πιο σωστές αποφάσεις στο παιχνίδι. Παρατηρήσεις και στον Κουίνση να πάρει περισσότερες πρωτοβουλίες, ζητά ο Ζεσουάλντο Φερέιρα. Ο Κλέιτον είναι ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού που έχει πάρει τις περισσότερες πρωτοβουλίες μέχρι στιγμής. Είναι εκείνος που επιχειρεί να επηρεάσει περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον το παιχνίδι των φιλοξενούμενων. Σιμάο. Κατσουράνης. Δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με το Βίντρα. Πλάγιο για το Λεβαδιακό. Ο Παναθηναϊκός είναι ξεκάθαρο ότι επιχειρεί να αναπτυχθεί από τις πτέρυγες, αφού στον άξονα κάνει πολύ καλή δουλειά και ο Κόρμπος και ο Ζησόπουλος. Ο Βιτόλο έκανε εγώ κοντρόλ, πήρε ο Σουμπίνιο. Ο Βασιλείου στη συνέχεια δεν μπόρεσε, έδιωξε ο Βίντρα. Ο Ζησόπουλος στον Ναπολεόνι και πάλι ο Βίντρα.
Βιτόλο, ωραία, κάλυψε την μπάλα αυτή τη φορά. Σπυρόπουλος με μέτρα μπροστά του τρέχει να τον εμποδίσει ο Φαβάλι. Και το κατάφερε ο Αργεντινός. Τομάς. Ο Σαριέγκης στο Σιμάο. Εκείνος προς τα πίσω στον Κατσουράνη. Κλέιτον. Ο Σπυρόπουλος. Φάουλ του Φαβάλι. Εδώ είναι η προβολή του Αργεντινού. Κοντά στη Βασοκομίνης. Με το στήθος ο Τοτσέ προς το Ζέκα. Ο Ζησόπουλος ήταν εκεί για να απομακρύνει. Σιμάο. Ο Λεβαδιακός δίνει χώρο στον Παναθηναϊκό και προσπαθεί να πιέσει μόλις οι φιλοξενούμενοι περάσουν τη μεσαία γραμμή, αναζητώντας να κλέψουν την μπάλα και να χτυπήσουν στην κόντρα οι γηπεδούχοι. Είδαμε λίγο νωρίτερα και την κατοχή που μαρτυρά την επιδίωξη των γηπεδούχων. Ο Κλέιτον εδώ δεν έκανε καλό σουτ. Ο Βασιλείου πήρε την κεφαλιά, ο Ναπολεώνης στο Ζησόπουλο. Μεντί. Ο Βιτόλο δέχτηκε το φάουλ από το Σενεγαλέζο. Σιμάο. Σπυρόπουλος και Κουίνσι αλλάζουν την μπάλα. Η παλιά του Σπυρόπουλου στον Κλέιτον. Απέφυγε τον Κόρμπο, έδωσε στον Κουίνσι. Ο Αλεξίου μπροστά από τον Τοτσέ. Ο Σουμπίνιο για τον Ναπολεόνι. Ιταλός με τον Κατσουράνη μπροστά του. Πέρασε ο Ναπολεόνι. Γύρισε σε κόρνερ ο Σαριέγκη. Κατσουράνης με την... στην τελευταία περίπτωση ακολούθησε τον Ναπολεόνι. Επιχείρησε να του κλείσει το διάδρομο. Γύρισε ο Ιταλός προς το Βασιλείο, αλλά ήταν εκεί ο Σαριέγκη για να απομακρύνει. Και όπως μας λέει ο Γιώργος Αργυρόγλου, εκ νέου η ίδια εντολή από τον Παράσκο για την προώθηση των Τομάς Μεντί Αλεξίου. Το κόρνερ εκτελέστηκε από το Φαβαλί, έδιωξε ο Βίντρα. Ο Ναπολεόνι γεμίζει, ο Τομάς ψάχνει να τροφοδοτήσει τον Αλεξίου, έδιωξε ο Βιτόλο. Ο Μουλόπουλος, τελευταία στιγμή ο Βίντρα. Καθώς ο Ναπολεόνι είχε κάνει κίνηση στην παλιά του Μουλόπουλου. Δείτε και πάλι, είναι πάρα πολύ σημαντική η παρέμβαση του Βίντρα στην εξαιρετική μεταβίβαση του Θανάση Μουλόπουλου. Ζέκα. Τοτσέ. Πιέζει ο Τομάς. Βιτόλο. Βίντρα. Κουίνσι. Είναι δεξιά τώρα Κουίνσι. Κατσουράνης. Η παλιά για τον Τοτσέ. Ο Μουλόπουλος και ο Βιτόλο κατεβάζει. Ο Σαριέγκης στο Ζέκα. Δεν μπόρεσε να απομακρύνει ο Φαβάλι και ο Κλέιτον έδωσε στο Σπυρόπουλο. Η σέντρα του τελευταίου διώχνει ο Τομάς. Σουμπίνιο. Ο Μουλόπουλος πίσω στον Κυριακίδη που απομάκρυνε υπό την πίεση της παρουσίας του Τοτσέ. Κλέιτον. Μας πιέζεται από το Ζέκα. Για τον Παναθηναϊκό. Κλέιτον. Σπυρόπουλος. Σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, ο Κυριακίδης σταθερά μπροστά από τον Τοτσέ.
Κεφαλιά του Κατσουράνη. Εκείνη από τον Αλεξίου δεν ήταν καλή προς το Μεντί. Το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό αμέσως στον Γιώργο Αργυρόγλου. Και πάλι συστάσεις από τον κύριο Παράσχο για περισσότερη ηρεμία. Ζητά από τους παίκτες του να είναι ήρεμοι, να μην κάνουν λανθασμένες μεταβιβάσεις και να μην διώχνουν την μπάλα στα τυφλά. Κεφαλιά του Κουίνσι. Ο Μεντί με το Βιτόλο. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό από την απομάκρυνση του Σενεγαλέζου. Κλέιτον. Σαριέκη. Κλέιτον. Φάουλ του Κόρμπου. Κλέιτον είναι ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού. Έχω την εντύπωση που έχει ακουμπήσει περισσότερες φορές από οποιονδήποτε άλλο την μπάλα σε αυτό το πρώτο μέρος μέχρι στιγμής. Ο Κουίνσι στο σουτ χαμηλά, χωρίς πρόβλημα για τον Κυριακίδη. Εδώ και πάλι τελευταία προσπάθεια του Κουίνσι. Κλέιτον που έχει τις 3 από τις 5 τελικές του Παναθηναϊκού. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. 3 λεπτά θα είναι ο έξτρα χρόνος για το πρώτο μήνα. Κουίνσι. Ο Φαβάλι γυρίζει. Ο Κουίνσι πιέζεται και από τον Μουλόπουλο. Φάουλ από τον Αργεντινό. Σιμάο και Βιτόλο είναι οι μόνοι ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού που μένουν εκτός περιοχής κατ' εντολήν του Ζεσουάλδο Φερέιρα, όπως μας λέει ο Νίκος Τζοάνης. Όλοι οι άλλοι θα πατήσουν περιοχή. Τώρα πηγαίνει και ο Σιμάο, μένει ο Σπυρόπουλος προς τα έξω. Και ο Ζέκα. Έδιωξε ο Κόρμπος. Ο Βασιλείου απομακρύνει σημαδεύοντας τον Ναπολεόνι με τη μία εκείνος για το Σουμπίνιο. Ο Βιτόλο παρακολουθεί την φάση και γυρίζει στον Καρνέζη. Παράσχος ζητά από τους ποδοσφαιριστές του να ανέβουν γρήγορα και να πιέσουν. Ο Τοτσέ στην κεφαλιά, ο Ζέκα κατεβάζει. Ο Τομάς όμως ήταν εκεί. Σουμπίνιο κράτησε παρά την πίεση του Βιτόλο και του Τοτσέ. Ζησόπουλος. Παλιά του δεν ήταν καλή. Πήρε ο Σαριέκη. Χρόνος των καθυστερήσεων άρχισε να μετρά εδώ και περίπου μισό λεπτό. Ο Βιτόλο στον Κατσουράνη. Κλέιτον. Σπυρόπουλος. Ο Φαβάλι κάνει πάρα πολύ δουλειά στην δεξιά πτέρυγα του Λεβαδιακού. Γυρίζει και παίζει πολύ κοντά στο Μουλόπουλο. Δεν δίνει καθόλου χώρο στον Κουίνσι. Βιτόλο. Ζέκα. Στην πλάτη του ο Βίντρα. Άσχημη επιλογή από τον Πορτογάλο. Και πάλι ο λόγος του Γιώργου Αργυρόγλου. Το χειροκρότημα του κύριου Παράσχου κέρδισε ο Στέλιος Βασιλείου λίγο νωρίτερα για την προσπάθειά του. Ο Μακεδόνας τεχνικός έχει ζητήσει από τον Βασιλείο να γυρίζει πίσω και να βοηθάει στην άμυνα όποτε χρειάζεται. Ναι, δίνει μεγάλη σημασία και φαίνεται αυτό στον τρόπο με τον οποίο θα σταματήσει το παιχνίδι του Παναθηναϊκού από τις πτέρυγες ο Γιώργος Παράσχος. Τα έχει πάει περίφημα μέχρι στιγμής η ομάδα του με την παρουσία του Βασιλείου στα αριστερά και του Φαβάλι στα δεξιά, οι οποίοι γυρίζουν και βοηθούν πάρα πολύ το Μεντί και το Μουλόπουλο. Ο Κατσουράνης εκτέλεσε, ο Αλεξίου έδιωξε. Ο
Ναπολεόνι πιέστηκε από τον Κλέιτον. Σιμάο στο Σπυρόπουλο. Και πάλι ο Φαβάλι είναι εκεί για να τον εμποδίσει. Το Τσε. Ο Φαβάλι και πάλι εμποδίζει την ανάπτυξη του Παναθηναϊκού από την πτέρυγα. Ο Κλέιτον τώρα στον Κουίνσι. Σιμάο. Το Τσε. Κουίνσι, φάουλ του Φαβάλι στο Σπυρόπουλο. Και κίτρινη κάρτα στον Αργεντινό. Εδώ δείτε ο Φαβάλι πως πήγε καθυστερημένα πάνω στον Σπυρόπουλο και για το μαρκάρισμά του παρατηρήθηκε από τον Κομίνη. Με τις εντολές από τον πάγκο των γηπεδούχων να είναι για αυξημένη προσοχή στην τελευταία πιθανόν φάση του πρώτου μέρους. Ο Κουίνσι στην εκτέλεση χαμηλά. Ο Κλέιτον, ο Ναπολεόνι διώχνει. Ο Κομίνης σφυρίζει για τελευταία φορά. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώνεται στο γήπεδο της Λιβαδιάς. Δεν υπάρχει σκορ, 0-0. Μάτσε με κυρίαρχο στοιχείο τη δύναμη, την πολυκοσμία στο χώρο της μεσαίας γραμμής και στον άξονα. Κάτι που έκανε πάρα πολύ δύσκολη την ανάπτυξη από τον άξονα και των δύο ομάδων. Ο Παναθηναϊκός που είχε την κατοχή, καθότι ο Λεβαδιακός επέλεξε να του δώσει γήπεδο, να ψάξει την κόντρα. Η προσπάθεια λοιπόν του Παναθηναϊκού έπεσε στις πτέρυγες, εκεί όμως δούλεψαν πάρα πολύ καλά οι γηπεδούχοι. Με τον Φαβάλι στη δεξιά να γυρίζει και να βοηθά τον Μουλόπουλο. Αριστερά ο Βασιλείου τα πήγε περίφημα στη συνεργασία του με τον Μεντί. Καλύτερη στιγμή του πρώτου μέρους στο 1ο λεπτό. Η εκτέλεση φάουλ του Κλέιτον με τον... Ξανά μαζί φίλες και φίλοι στο γήπεδο της Λιβαδιάς για το δεύτερο ημίχρονο ανάμεσα στο Λεβαδιακό και τον Παναθηναϊκό. 0-0 μετά το πρώτο 45 λεπτό. Βλέπετε τους αριθμούς του πρώτου μισού της αναμέτρησης, με τον Παναθηναϊκό να έχει την κατοχή στο 60%. Η κατοχή για την ομάδα του Ζεσουάλντο Φερέιρα. Κατοχή όμως την οποία δεν κατάφερε να μετατρέψει σε υπεροχή στον αγωνιστικό χώρο ο Παναθηναϊκός, που θα δημιουργήσει προϋποθέσεις απειλής στην ροή της αναμέτρησης σε ανοιχτό παιχνίδι για την εστία του Κυριακίδη. Μόνο σε δύο, στην περίπτωση του Ζέκα και στο σούτ που επιχείρησε ο Πορτογάλος στο 21ο λεπτό και στην φάση του Κλέιτον στο 24ο. Η τρίτη σημαντική στιγμή για τον Παναθηναϊκό ήταν το φάουλ του Βραζιλιάνου στο 1ο λεπτό της αναμέτρησης, το οποίο εξουδετέρωσε με εξαιρετική επέμβαση ο Δημήτρης Κυριακίδης. Ο Γιώργος Αργυρόγλου έχει το λόγο. Χωρίς αλλαγές η ομάδα του Λεβαδιακού στην επανάληψη. Συνεχίζει ο κύριος Παράσχος με την 11η που ολοκλήρωσε το πρώτο 45 λεπτό. Ο Μακεδόνας τεχνικός που στην ανάπαυλα ζήτησε από τους ποδοσφαιριστές του, όπως πληροφορηθήκαμε, να παίξουν με το ίδιο πάθος, να συνεχίσουν να κλείνουν τους διαδρόμους του Παναθηναϊκού και από την επίθεση βέβαια ζήτησε περισσότερη κίνηση ώστε να βρουν διαδρόμους προς την εστία του Καρνέζη. Παράσκος ο οποίος δίνει πολύ μεγάλη προσοχή στην ανασταλτική λειτουργία της ομάδας του. Ο Λεβαδιακός αντιμετωπίζει πρόβλημα στην άμυνά του. Έχει δεχθεί 25 γκολ στα πρώτα του 15 παιχνίδια. Πάμε και στον Νίκο Τζουάνι. Καμία αλλαγή και για τον Ζεσουάλντο Φερέιρα, που έδωσε εντολή στον Χάρη Μαυρία και στον Αντώνη Πετρόπουλο μαζί με τον νεαρό τον Τάσο Λαγό να κάνουν ζέσταμα. Τα πάντα έτοιμα λοιπόν για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Θυμίζουμε τις ενδεκάδες με τις οποίες συνεχίζουν οι δύο ομάδες το παιχνίδι. Είναι αυτές με τις οποίες άρχισαν. Ο Κυριακίδης είναι στην εστία για το Λεβαδιακό. Μουλόπουλος, Τομάς, Αλεξίου και Μεντί στην άμυνα. Ζησόπουλος και Κόρμπος στα αμυντικά χαφ, μπροστά τους παίζει ο Σουμπίνιο. Ο Ναπολεόνι και ο Φαβάλι είναι στις πτέρυγες. Ο Βασιλείου στην αιχμή. Αν και στην εξέλιξη της αναμέτρησης ο Βασιλείου ήταν αυτός που επιχείρησε στην πτέρυγα και ο Ναπολεόνι πήγε στην κορυφή της επίθεσης. Ο Παναθηναϊκός με τον Καρνέζη στην εστία, Βίντρα, Κατσουράνη, Σαριέγε και Σπυρόπουλος στην άμυνα. Βιτόλιο και Σιμάο τα αμυντικά χαφ, μπροστά τους ο Κλέιτον, Ζέκα και Κουίνσι στις πτέρυγες. Ο Τοτσέ είναι ο σέντερφορ για τους φιλοξενούμενους. Φάουλ του Κόρμπου στον Κλέιτον, ο ποδοσφαιριστής με την σημαντικότερη, έχω την εντύπωση, με την μεγαλύτερη προσπάθεια στην επιτελική
πλευρά του Παναθηναϊκού. Δέχτηκε το φάουλ στην τελευταία περίπτωση από τον Κόρμπο, είδατε και το replay. Κλέιτον είναι στην εκτέλεση. Αυτή τη φορά δεν επιχειρεί απευθείας, βγήκε ο Κυριακίδης και τελείωσε τη φάση. Ψάχνει τον Ναπολεόνη στην αντεπίθεση του Λεβαδιακού, να δούμε πώς θα εξελιχθεί η φάση, καθώς ο Ναπολεόνη βάζει πολύ ωραία το σώμα του μπροστά από το Βιτόλο, και θα δώσουμε το μικρόφωνο στον Γιώργο Αργυρόγλου που ζητάει το λόγο και τον έχει. Πόποβιτς, Μελισσάς σηκώθηκαν για ζέσταμα ύστερα από εντολή του κ. Παράσκου. Κουίνσι. Ο Ζησόπουλος τον εμποδίζει. Ανεβαίνει ο Βίντρα να του δώσει στήριγμα. Ζέκα. Για το Βίντρα γύρισε. Ψάχνει τη σέντρα ο τελευταίος, στα χέρια του Κυριακίδη. Εδώ η εκτέλεση του φάουλ από τον Κλέιτον και ο τρόπος με τον οποίο ο Κυριακίδης βγήκε και μάζεψε την μπάλα. Στην συνέχεια το έκανε σε ακόμη μία περίπτωση στη σέντρα του Βίντρα. Κιλιάρας είναι ο τέταρτος ποδοσφαιριστής που πήρε εντολή από τον Παράσκο να πραγματοποιήσει ζέσταμα. Κατσουράνης. Στο Βιτόλο, όπως μας λέει ο Νίκος Τζουάνης, ο Φερέιρα θέλει από τον Κατσουράνη να ανεβαίνει και να βγάζει τον Παναθηναϊκό μπροστά. Την ίδια ώρα ο Σιμάο θα μένει στα μετώπισθεν για να καλύψει το κενό που θα αφήνει η προώθηση του Κατσουράνη. Σε ακόμη μια περίπτωση ο Κυριακίδης λειτουργεί σωστά. Και ψάχνει αμέσως τον Ναπολεόνη. Εκεί πήγε ο Σαριέγκη για να πετάξει την μπάλα πλάγιο. Σουμπίνιο. Θα βάλει στο Μουλόπουλο. Για τον Ναπολεόνη. Ο Σπυρόπουλος τρέχει να καλύψει. Φαβάλι. Ανεβαίνει ο Μουλόπουλος. Δεν έκανε καλό κοντρόλ. Βγάζει έξω στον Κόρμπο. Εκείνος για το Φαβάλι που ξεκινά την προσπαθειά του από αντικανονική θέση, λέει ο βοηθός. Εδώ ο Αργεντινός. Με πολύ μεγάλη προσφορά στο πρώτο ημίχρονο στην ανασταλτική λειτουργία της ομάδας του. Εδώ είναι ο Φαβάλι πίσω από την άμυνα του Παναθηναϊκού. Ζέκα. 1-2 με το Βιτόλο. Μπαλά έφτασε στον Πορτογάλο. Ο Μεντί τον πιέζει. Κουίνσι. Βιτόλο. Έχει χώρο να κάνει τη σέντρα. Ο Τομάς σε κόρνερ πάνω από τον Κλέιτον. Υπερτερεί ψωμετρικά ο Γάλλος. Προς την συμπλήρωση του πρώτου πενταλέπτου στο δεύτερο ημίχρονο οδηγούμαστε. Σφυρίζει ο Κομίνης. Και καλή κοντά του το Σαριέγκη. Και τον Τομάς, την εντύπωση, για να τους... στο Σαριέγκη είναι οι παρατηρήσεις, και στον Τομάς, για να τους επισημάνει ότι έχει αντιληφθεί τον τρόπο με τον οποίο επιχειρούν να κερδίσουν την καλύτερη θέση. Ο Κλέιτον λοιπόν στην εκτέλεση, χαμηλά στο πρώτο δοκάρι, έδιωξε ο Κόρμπος. Ζέκα. Κλέιτον. Ο Κόρμπος και ο Φαβάλι τον εμπόδισαν, στη συνέχεια ο Μουλόπουλος βρήκε την μπάλα για να παραχωρήσει το κόρνερ. Εδώ ο αρχηγός του Λεβαδιακού. Ο Κλέιτον και πάλι στο κόρνερ. 4 για τους φιλοξενούμενους, 1 για τους γηπεδούχους. Αυτή τη φορά επιλέγει το δεύτερο δοκάρι με πολύ φάλτσο. Ο Αλεξίου έδιωξε. Ο Τοτσέ βάζει το σώμα του. Ο Αλεξίου προσπάθησε και τον πίεσε. Στην συνέχεια έδιωξε ο Σουμπίνιο. Ο Τοτσέ φαίνεται ότι έχει πρόβλημα από την διεκδίκηση με τον Αλεξίου. 3 γκολ στα τελευταία 2 παιχνίδια ο Ισπανός. Δείτε. Πέφτοντας ο Αλεξίου στην διεκδίκηση με τον Τοτσέ.
κεφαλό του. Ο Κατσουράνης γυρίζει προς τα πίσω στο Σαριέκι. Καθώς έχει οργανωθεί και πάλι ο Λεβαδιακός, περιμένει τον Παναθηναϊκό κάτω από το χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Φαβάλι ανέβηκε για να πιέσει το Βιτόλο. Κλέιτον. Σιμάο. Ο Ζέκα. Στην πτέρυγα ο Βίντρα. Προσπαθεί να δώσει πλάτος ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι του. Ο Βίντρα συγκλίνει τώρα. Καλή προβολή από τον Ζησόπουλο. Σουμπίνιο ψάχνει την αντεπίθεση σημαδεύοντας τον Ναπολεόνι που κατεβάζει. Αλλά βγαίνει προς τα έξω. Φαβάλι. Ο Μουλόπουλος του ζητά την μπάλα. Προτιμά το Σουμπίνιο. Ναπολεόνι. Κορβός. Δεν αντιληφθήκε ο Φαβάλι την πρόθεση του συμπαίκτη του. Εδώ ο Παναγιώτης Κόρπος και ο Γιώργος Παράσχος. Κατσουράνης. Χαρακτηριστικό αυτό που μας έλεγε λίγο νωρίτερα ο Νίκος Τζουάνης. Παίρνει διαρκώς την πρωτοβουλία να αναπτύξει αυτός το παιχνίδι του Παναθηναϊκού, να βγάλει το παιχνίδι του Παναθηναϊκού από πίσω, μένοντας ο Σιμάο δίπλα στο Σαριέκι. Ο Κουίνσι, ο Κλέιτον. Καλή δουλειά από τον Κόρμπο. Κατσουράνης. 1-2 με τον Κλέιτον. Ο Μεντί. Απρόσεκτα αφήνει προς τον Ζησόπουλο. Πιέζει ο Βίντρα. Διώχνει ο Αλεξίου. Ο Κατσουράνης στο Βιτόλο. Κυκλοφορούν τώρα την μπάλα οι φιλοξενούμενοι αναζητώντας το διάδρομο. Κουίνσι. Πέρασε από τον Κόρμπο. Τον πιέζει ο Φαβάλι. Κρατά ο Κουίνσι. Δίνει στον Τοτσέ. Έψαξαν το 1-2 οι δυο τους. Ο Φαβάλι και ο Σουμπίνιο ελευθερώνουν. Η παλιά για τον Ναπολεόνι είναι καταπληκτική. Ο Ναπολεόνι έχει τον Σαριέγκη που δίνει λύση. Ήταν πάρα πολύ καλή η παλιά για τον Ναπολεόνι. Δείτε και πάλι από το Σουμπίνιο. Βγάζει τον Ιταλό απέναντι στον Καρνέζη, αλλά γυρίζει ο Σαριέγκη. Προβολή του Αλεξίου για να μην περάσει μπάλα προς τον Τοτσέ. Ανεβαίνει ο ρυθμός στο δεύτερο ημίχρονο. Φαβάλι. Μουλόπουλος. Για το Βασιλείου. Ψηλά η σημαία του βοηθού. Εδώ προηγουμένως η παλιά για τον Ναπολεόνι. Καλύπτεται ο Ιταλός. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι τέτοιο θέμα. Και η τελευταία περίπτωση με τον Βασιλείου. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι που έχει εντοπίσει τις τελευταίες επιθυμίες του Ζεσουάλδο Φερέιρα. Ο Κλέιτον έχει πάει αριστερά, ο Ζέκα στον άξονα δεξιά παραμένει ο Κουίνς. Εντολή από τον Ζεσουάλδο Φερέιρα να αλλάζουν και οι τρεις θέσεις όποτε μπορούν. Όταν επιτίθεται ο Παναθηναϊκός και παρατηρήσεις από τον προπονητή του Παναθηναϊκού στους παίχτες του να είναι πιο προσεκτικοί στην τελική προσπάθεια και στην πάσα. Όταν μεταβάζει την μπάλα ο Παναθηναϊκός, οι παίχτες του Παναθηναϊκού. Και τώρα ξανά παρατηρήσεις από τον τεχνικό των Πρασίνων. Φάουλ του Κλέιτον στο Ζησόπουλο. Εδώ η τελευταία περίπτωση με το Βασιλείου και το φάουλ του Κλέιτον στο Ζησόπουλο. Ζησόπουλος και Κόρβος πλέον με την εντολή του Φερέιρα προς τους παίκτες του Παναθηναϊκού καλούνται να παίξουν πολύ προσεκτικά στον χώρο. Η σέντρα του Μουλόπουλου, ο Κατσουράνης στην κεφαλιά. Κόρνερ για το Λεβαδιακό που θα σημάνει την προώθηση εκ νέου του Μεντί, του Αλεξίου και του Τομάς, όπως γίνεται σε κάθε περίπτωση στημένης μπάλας για το Λεβαδιακό. Τρία πολύ ψηλά παιδιά, γυρίζει ο Τοτσέ να βοηθήσει την αμυνά του. Ο Σουμπίνιο εκτελεί. Έδιωξε ο Κατσουράνης. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Οδηγίες από τον κύριο Παράσχο στον Λούκας Φαβάλι να επιτηρεί τον Σπυρόπουλο όταν έχει την μπάλα στην κατοχή του και προσπαθεί να κάνει επέλαση προς την περιοχή του Λεβαδιακού. Ναπολεόνι. Ο Κόρμπος στο Μεντί. Η σέντρα του Σενεγαλέζου στο δεύτερο δοκάρι. Ο Φαβάλι
Ψάχνει τον χώρο, το σουτ πάνω στη γραμμή ο Κατσουράνης. Νέο σουτ, η μπάλα φεύγει out. Σπουδαία ευκαιρία του Λεβαδιακού με το Ζησόπουλο. Ο Φαβάλι απέφυγε το Σπυρόπουλο, πάνω στην γραμμή ο Κατσουράνης. Στη συνέχεια δεύτερη προσπάθεια για τους γηπεδούχους από το Ζησόπουλο. Η μπάλα φεύγει λίγο πάνω από την εστία του Παναθηναϊκού. Ο Κατσουράνης κρατά το 0 για την ομάδα του στην τελευταία περίπτωση. Μπάλα είχε περάσει από τον Καρνέζη και κατευθυνόταν στα δίχτυα του Παναθηναϊκού. Σπουδαία ευκαιρία για το Λεβαδιακό στο 57. Βίντρα. Out. Εδώ ο Βίντρα που κάνει την σέντρα. Η μπάλα πήρε περίεργη τροχιά. Ο Λεβαδιακός που δημιούργησε τρομερά επικίνδυνη στιγμή για την εστία του Παναθηναϊκού. Καταπληκτική παλιά του Μεντί στο δεύτερο δοκάρι για το Φαβάλι. Πάνω στη γραμμή ο Κατσουράνης. Η σημαντικότερη στιγμή της αναμέτρησης ήταν αυτή. Βίντρα. Ο Ζησόπουλος με το Βιτόλο να τον εμποδίζει και να του παίρνει την μπάλα. Σπυρόπουλος με το Φαβάλι πάντα κοντά του. Ο Μουλόπουλος με το Κουίνσι να του κάνει φάουλ. Ψηλά η σημαία του βοηθού για offside του Ναπολεόνη. Ο Ιταλός κάνει νεύμα στους συμπαίκτες του ότι ήταν καλή η έμπνευση. Ο Βίντρα ψάχνει τη σέντρα, η προβολή του Βασιλείου σε κόρνερ. Το οποίο θα εκτελέσει ο Κλέιτον. Ο Βασιλείου απομάκρυνε. Σιμάω. Πιέστηκε από το Σουπίνιο, φάουλ. Και λίγο νωρίτερα το offside του Ναπολεόνη στην πάρα πολύ καλή παλιά. Εδώ είναι το φάουλ του Σουπίνιου που τράβηξε το Σιμάο. Στην πολύ καλή παλιά νωρίτερα του Φαβάλι. Τελέστηκε γρήγορα η επίθεση από τους γηπεδούχους, αλλά ήταν εκτεθειμένος ο Στέφανο Ναπολεόνη. Κλέιτον στην εκτέλεση. Διώξε ο Κόρμπος, η κεφαλιά του Ζέκα στη συνέχεια, σε ένα χώρο που είναι ο Μουλόπουλος. Σιμάω. Βίντρα, ναι Γιώργο Αργυρόπουλο. Από τον κύριο Παράσχο για την παλιά, το διώξιμο στα τυφλά. Έχει ζητήσει καλή κυκλοφορία και πολλές πάσες και όχι παλιές στα τυφλά. Ο Κλέιτον δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα προς τον Ζέκα. Σταμάτησε ο Τομάς. Κίνηση του Κόρμπου. Ο Φαβάλι καθυστερεί και αποφασίζει να συνεχίσει μόνος του. Ο Σιμάο τον εμπόδισε. Κλέιτον. Κουίνσι. Τομάς είναι πιο δυνατός. Κουίνσι είναι πιο γρήγορος, αλλά δεν μπόρεσε ο Γκανέζος να βγάλει την φάση. Τώρα καταφέρνει και περνά από τον Τομάς. Γυρίζει σωστά σε ένα σημείο που ο Αλεξίου απομακρύνει. Βιτόλο, απέφυγε το Μεντί. Κόρνερ από την κεφαλιά του Κόρμπου. Out λέει ο Κομίνης, για να δούμε. Νομίζω ότι είναι κόρνερ. Το διόρθωσε, όπως μου λένε οι συνάδελφοι. Από το κεφάλι του Κόρμπου έφυγε. Αλλά όχι. Τελικά δείχνει out. Στο 60. Εν τω μεταξύ ο Κουίνσι είναι πεσμένος εκτός τελικής γραμμής. Ξανά η τελευταία περίπτωση με την προσπάθεια του Βιτόλου να εξουδετερώνεται από τον Κόρμπο. Ναι Γιώργο Αργυρογλού, εσείς βλέπετε το Κουίνσι. Ναι Γιώργο. Πρώτη κίνηση από τον κύριο Παράσχο που θα περάσει στον αγώνα τον Πόποβιτς. Ο Φαβάλι είναι αυτός που θα φύγει από το παιχνίδι.
Νίκο Τζουάνι. Υπήρχε μεγάλο δίλημμα για το αν θα συμμετάσχει στο σημερινό παιχνίδι ή όχι ο Κουίνσι στον Φερέιρα. Είχε ένα μυϊκό τραυματισμό, τον ξεπέρασε σε χρόνο ρεκόρ, δεν ήταν κάτι σοβαρό τελικά από το παιχνίδι του Καφταζογλίου απέναντι στην Δόξα Δράμας. Τώρα, βέβαια, είναι διαφορετικός ο τραυματισμός του Κουίνσι και περιμένει ο Ζεσουάλντο Φερέιρα για να δει την κατάσταση του Γανέζου. Είναι με 10 ο Παναθηναϊκός, ο Σιμάο υποβασταζόμενος ο Κουίνσι. Αναγκαστική αλλαγή μας λέει ο Νίκος Τζουάνης. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Ο Σπυρόπουλος με τον Φαβάλη να ακολουθεί την κίνησή του και να παραχωρεί το πλάγιο. Κλέιτον και ο Σπυρόπουλος δεν μπόρεσαν να συνεργαστούν. Πλάγιο είναι για τον Λεβαδιακό. Αυτός είναι ο Σουμπίνιο με την πολλή δουλειά στον άξονα. Και η ώρα της αλλαγής. Ο Λούκας Φαβάλη, εισπράττοντας το χειροκρότημα από τους φίλους του Λεβαδιακού. Απόλυτα δικαιολογημένα, έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Είχε και τη σημαντικότερη ευκαιρία του Λεβαδιακού. Το σούτ που εξουδετερώσε πάνω στη γραμμή ο Κώστας Κατσουράνης. Ναι, Νίκο Τζοάνι. Θα κάνει διπλή αλλαγή ο Ζεσουάλντο Φερέιρα, Χάρης Μαυρίας και Λάζαρος Κωστοδουλόπουλος, ενώ έκανε ένα νόημα Κουίνς αφού πάτησε το πόδι του ότι μπορεί να συνεχίσει στο παιχνίδι και μπήκε και πάλι στο γήπεδο. Αυτός ήταν ο Πόποβιτς που πέρασε στο παιχνίδι αντί του Φαβάλη. Πόποβιτς ο οποίος έχει σκοράρει με προπονητή τον Γιώργο Παράσχο 2008 τον Απρίλιο, φορώντας την φανέλα του Όφη στην επικράτηση με 4-1 του Όφη επί του Παναθηναϊκού στην Κρήτη και πετύχει το 4ο γκολ ο Κροάτης. Βίντρα, η σέντρα σταθερά και πάλι ο Δημήτρης Κυριακίδης. Εκ νέου η τελευταία περίπτωση. Ναπολεόνι με Σαριέγκη στη φάση και τον Ισπανό να κάνει φάουλ. Νίκο Τζουάνι έχουν ενημερώσει. Μάλιστα. Ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος τον βλέπετε, θα περάσει στη θέση του Κουίνσι. Χριστοδουλόπουλος που είχε ένα πολύ σοβαρό τραυματισμό. Ψάχνει σιγά σιγά την επιστροφή στην αγωνιστική ετοιμότητα. Πήρε λεπτά συμμετοχή στο παιχνίδι με την Δόξα Δράμας. Εδώ ο Φερέιρα. Και ο Πόποβιτς που έχει πάει πίσω από την μπάλα για την εκτέλεση. Χαμηλά. Χωρίς πρόβλημα ο Καρνέζης. Δείτε και πάλι την εκτέλεση του φάουλ από τον Πόποβιτς. Πέρασε κάτω από τα πόδια του Κλέιτον, αλλά ήταν σωστά τοποθετημένος ο Καρνέζης. Ο Μαυρίας έλαβε εντολή από τον Φερέιρα να συνεχίσει η προθέρμανση. Δεν θα την κάνει τώρα την αλλαγή. Ο Χριστοδουλόπουλος στην πρώτη του προσπάθεια το σουτ χτύπησε πάνω στο Μουλόπουλο και στην συνέχεια ήταν offside ο Ναπολεόνι. Ναι, Γιώργο Αργυρόβλου. Οδηγίες από τον πάγκο του Λεβαδιακού. Προσεκτική στο μαρκάρισμα του Χριστοδουλόπουλου, γιατί ο Χριστοδουλόπουλος συνήθως μπαίνει κάθετα, του αρέσει να τριπλάρει και να μπαίνει κάθετα προς την περιοχή. Αυτό φοβίζει βέβαια τον κύριο Παράσχο. Ο Κατσουράνης σταμάτησε τη μεταβίβαση του κόρπου για τον Ναπολεόνι και τώρα βγάζει μπροστά για το Ζέκα. Τον εμποδίζει ο Τομάς, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Και λίγο νωρίτερα το offside. Το Ναπολεόνι να είναι εμφανώς πίσω από την άμυνα του Παναθηναϊκού. Χριστοδουλόπουλος, ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο ημίχρονο έχει ανεβάσει στροφές.
ωστόσο δεν καταφέρνει να διασπάσει την πολύ καλή λειτουργία του Λεβαδιακού στα ανασταλτικά. Ο Βασιλείου με πολύ ωραία ενέργεια ελευθέρωσε, βρήκε τον Ναπολεόνη. Αντεπίθεση για το Λεβαδιακό. Η παλιά του Ιταλού δεν ήταν καλή. Κοιτάξτε την εξαιρετική προσπάθεια του Βασιλείου. Απέφυγε το Βίντρα και τον Τοτσέ. Πολύ ωραία ενέργεια από το μικρό. Ψηλά το κεφάλι στην συνέχεια για να ανοίξει την αντεπίθεση του Λεβαδιακού. Ο Χριστοδουλόπουλος υποδέχτηκε τη μεταβίβαση του Σαριέγκη. Ο Πόποβιτς σε πλάγιο στα πόδια του Σπυρόπουλου. Και έτσι γίνεται. Νάτος εδώ. Έφτασε τις 15 νίκες φέτος με την τελευταία κόντρα στην Δόξα Δράμα σε 19 μάτς. Ξεπέρασε την περσινή του επίδοση, είχε 14-25. Ο Χριστοδουλόπουλος εκτέλεσε με γροθιές ο Κυριακίδης. Φάουλ του Σπυρόπουλου στον Ναπολεόνη. Τα φάουλ 16 για τον Λεβαδιακό, 10 για τον Παναθηναϊκό. Βασιλείου. Ο Μεντί δεν μπόρεσε να αποφύγει τον Ζέκα, πέταξε την μπάλα πλάγιο. Βιτόλο. Με αρκετά τρεξίματα στον άξονα. Δημιούργησε και την φάση του 60ου λεπτού. Ζέκα. Πιέζει. Ο Ζησόπουλος του πήρε την μπάλα. Ο Ναπολεόνη στο Σουπίνιο απέφυγε το Σαριέγκη. Προϋποθέσεις αντεπίθεσης για το Λεβαδιακό. Ναπολεόνη επιταχύνει. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι για το Σουπίνιο είναι δυνατή. Μουλόπουλος θέλει να αποφύγει το Σιμάο. Βγάζει έξω στον Κόρμπο. Η σέντρα με τον Καρνέζη να τελειώνει την φάση. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Εσπεσμένα από τον πάγκο του Λεβαδιακού καλούν τον Βαγγέλη Κουτσόπουλο. Θα γίνει σε λίγο η δεύτερη αλλαγή για την ομάδα της Βιωτίας. Δεν γνωρίζω ακόμα ποιος παίκτης θα φύγει από το παιχνίδι. Χριστοδουλόπουλος στο Σπυρόπουλο. Έχει γυρίσει ο Πόποβιτς, η σέντρα του Σπυρόπουλου. Ο Ζέκα καθυστέρησε. Ο Βασιλείου που έχει γυρίσει σε ακόμη μια περίπτωση λειτουργεί σωστά. Παραχωρεί ο πλάγιο. Πολύ γρήγορες οι επιστροφές του Βασιλείου. Η σέντρα του Βιτόλο. Ο Τοτσέ προσπαθεί με γροθιές ο Κυριακίδης. Επιμένει ο Σιμάο. Χωρίς πρόβλημα για τον τερματοφύλακα του Λεβαδιακού. Εδώ λίγο νωρίτερα η προσπάθεια του Βασιλείου στο Βίντρα. Και στη συνέχεια αυτή του και πάλι του Βασιλείου στο Ζέκα. Διαμαρτυρήθηκαν για φάουλ οι φιλοξενούμενοι και έχω την εντύπωση ότι είχαν δίκιο. Για να δούμε εδώ η παλιά προς τον Πόποβιτς από τον Κόρμπο. Μουλόπουλος. Μπροστά από τον Ζησόπουλο ο Βίντρα έδιωξε. Ο Βασιλείου διεκδίκησε με το Ζέκα. Ο Βιτόλο πήρε την μπάλα με το πλεονέκτημα που άφησε ο Κομίνης. Συνεχίζει ο Ισπανός. Χριστοδουλόπουλος. Για τον Τοτσέιν η παλιά, το σουτ του Ισπανού στην κίνηση ψηλά πάνω από την εστία του Κυριακίδη. Πάμε αμέσως στον Γιώργο Αργυρόγλου. Σας έλεγα λίγο νωρίτερα, ο Κουτσόπουλος είναι αυτός που θα περάσει τον αγώνα και θα πάρει τη θέση του Ναπολεόνη. Ο Ναπολεόνη βέβαια που κουράστηκε, έχει κάνει πολλές κούρσες πάνω κάτω. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε και μια εσωτερική αλλαγή. Ο Βασιλείου θα περάσει σαν προωθημένος και στην αριστερή πλευρά των μέσων, αριστερό χαφ δηλαδή, θα παίξει ο Βαγγέλης Κουτσόπουλος.
Ζησόπουλος στον Ναπολεόνη. Βασιλείου. Σταμάτησε ο Ζέκα, κρατά ο Βασιλείου στη συνέχεια. Ο Ζέκα έχει μείνει πεσμένο στο έδαφος. Κρατά το πόδι του. Και φαίνεται να υποφέρει ο Πορτογάλος. Εδώ είναι η περίπτωση. Έχω την εντύπωση ότι συγκρούστηκαν τα γόνατά τους. Εδώ είναι νωρίτερα η φάση του Βασιλείου και το φάουλ πάνω στον Ζέκα, στο οποίο ο Κομίνης άφησε το πλεονέκτημα για να βγει ο Βιτόλος στη συνέχεια στην αντεπίθεση του Παναθηναϊκού. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Αλλάζει γνώμη ο κύριος Παράσκος. Θα βγάλει από το παιχνίδι τον Βασιλείου και θα παραμείνει ο Ναπολεόνης στο παιχνίδι. Άρα λοιπόν έχουμε αλλαγή με τον Κουτσόπουλο να παίρνει τη θέση του Βασιλείου. Εδώ είναι ο Κουτσόπουλος που χειροκροτεί την προσπάθεια του Βασιλείου, ο οποίος αποχωρεί. Κουτσόπουλος στην πρώτη του προσπάθεια έκανε το σουτ. Δεν ενόχλησε τον Καρνέζη. Ο Ζέκα έχει επιστρέψει στο μάτς, αλλά έχει δυσκολία στο βάδισμά του και όπως μας λέει ο Νίκος Τζουάνης θα αφήσει τη θέση του στον Μαυρία. Σουμπίνιο. Κατσουράνης πίσω στον Καρνέζη. Κατσουράνης. Πάλι παίρνει όσα μέτρα βρίσκει μπροστά του. Από τα πόδια του Ζησόπουλου η μπάλα κατευθύνεται και καταλήγει κόρνερ. Η ώρα της αλλαγής, ο Ζέκα αποχωρεί, κουτσένοντας μάλιστα. Και αφήνει τη θέση του στο Μαυρία. Δεν θα υπάρξει διαφοροποίηση στον τρόπο που είναι πουλωμένος ο Παναθηναϊκός. Ο Κλέιτον εκτελεί, ο Κουτσόπουλος στην κεφαλιά. Βίντρα. Ο Χριστοδουλόπουλος πήρε την μπάλα μπροστά, αλλά ο Αλεξίου περίμενε και απομάκρυνε. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο τέταρτο της κανονικής διάρκειας του παιχνιδιού. Εδώ οι μικροί φίλοι του ποδοσφαίρου που δέχτηκαν ένα δώρο από την απομάκρυνση του Βασιλείου. Είδατε και τον χρόνο του παιχνιδιού σε λεπτά, 16-25, που μεταφράζεται σε 39-61% για την ποσοστιαία κατοχή. Τέλεσε ο Χριστοδουλόπουλος, η κεφαλιά από το Σαριέγκη, μπάλα περνά δίπλα από την εστία του Κυριακίδη. Και πάλι η εκτέλεση του Χριστοδουλόπουλου, βγήκε ο Σαριέγκη, πήρε την κεφαλιά, μπάλα πέρασε ελάχιστα εκατοστά δίπλα από την εστία του Κυριακίδη. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι. Αντώνης Πετρόβλου, τελευταία κίνηση από τον Ζεσουάλντο Φερέιρα στη θέση του Σίλβα Κλέιτον, με 2 φόρ θα αγωνιστεί ο Παναθηναϊκός. Μεντί. Μαυρίας. Βιτόλο. Χριστοδουλόπουλος. Δεν μπόρεσε να συνεργαστεί με το Μαυρία.
Ο Ναπολεόνι με το Σιμάο να παίρνει την κεφαλιά. Ο Βιτόλο προς τον Τοτσέ, ο Αλεξίου κολλημένος πάνω του. Δεν του έδωσε ευκαιρίες ο Αλεξίου του Τοτσέ. Ο Μεντί απέφυγε το Μαυρία. Έδωσε στο Σουμπίνιο, άφησε εκείνος στον Ναπολεόνι. Ωραία ανάπτυξη από τους γηπεδούχους με το Μουλόπουλο να ανεβαίνει στην πτέρυγα. Θα γυρίσει, έδιωξε ο Κατσουράνης, ακόμη περισσότερο ο Σπυρόπουλος. Ο Χριστοδουλόπουλος ψάχνει αντεπίθεση για τον Παναθηναϊκό, αλλά τον σταμάτησε ο Κόρπος. Πόποβιτς, ο Σιμάο με τον Κομίνη να λέει ότι δεν υπήρξε κάτι επιλήψιμο. Κλέιτον δεν πέρασε από τον Τομάς. Υπάρχει δεύτερη μπάλα πεσμένη που έπεσε στον αγωνιστικό χώρο. Λεβαδιακός που δημιούργησε πολύ ωραία αντεπίθεση στην προηγούμενη περίπτωση. Εδώ είναι ο Ναπολεόνι που βρίσκεται πεσμένο στο έδαφος. Και η αλλαγή που σας έλεγε ο Νίκος Τζουάνης, ο Πετρόπουλος στον Κατσουράνη, κομίζοντας χαρτάκι, μάλιστα με τις οδηγίες του Ζεσουάλντο Φερέιρα, προκειμένου, έχω την εντύπωση, να δείξει σε σκαρίφημα ο Κατσουράνης εκεί τον τρόπο με τον οποίο θα τοποθετηθούν οι ποδοσφαιριστές στο γήπεδο. Πολύ ωραίο πλάνο από την εξαιρετική δουλειά που κάνουν οι συνάδελφοι στο αυτοκίνητο των εξωτερικών μεταδόσεων της Νόβα και ο Κατσουράνης που βάζει το χαρτάκι στην κάλτσα. Και έχω την εντύπωση, Νίκο Τζουάνι, ότι πηγαίνει στη μεσαία γραμμή. Ναι, πηγαίνει στη μεσαία γραμμή ο Κώστας Κατσουράνης και γυρνά στην άμυνα ο Σιμάο Ματε Ζούνιορ για να δίνει βοήθειες στον Ιωσού Σαριέγγι. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Θα γίνει τώρα πιο αμυντικό το σχήμα του Λεβαδιακού, γιατί τώρα θα βγει ο Ναπολεόνι για να πάρει τη θέση του ο Πασχάλης Μελισσάς. Σε λίγο η τρίτη αλλαγή. Και για τον Λεβαδιακό. Ο Καρνέζης στο Βιτόλο. Με το Σιμάο να έχει γυρίσει πίσω πλέον και τον Κατσουράνη να παίζει στη μεσαία γραμμή δίπλα στο Βιτόλο. Το Μαυρία και τον Χριστοδουλόπουλο στις πτέρυγες. Πετρόπουλος και το Τσε είναι το επιθετικό δίδυμο. Ο Κατσουράνης έχασε από τον Κόρμπο με φάουλ, λέει ο Κομίνης. Εδώ είναι η τελευταία περίπτωση. Και το φάουλ του Κόρμπου. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Ο λόγος που έβαλε τον Πασχάλη Μελισσά, ο κ. Παράσκος, είναι γιατί φοβάται, γιατί ο Πετρόπουλος είναι πολύ καλός στο ψηλό παιχνίδι. Θεωρεί ο κ. Παράσκος ότι θα προσπαθήσει με σέντρες ο Παναθηναϊκός να απειλήσει την αιστεία του Κυριακίδη. Γι' αυτό και βάζει το Μελισσά που είναι ψηλό παιδί και καλός στο ψηλό παιχνίδι, αλλά και πολύ καλός αμυντικά για να κρατήσει το 0. Λοιπόν, ο Πασχάλης Μελισσάς στο παιχνίδι. Για το Λεβαδιακό, να δούμε πώς θα τοποθετηθούν πλέον οι ποδοσφαιριστές των γηπεδούχων. Ο Ναπολεόνι χαμογελώντας, ο Χριστοδουλόπουλος, η κεφαλιά του Κατσουράνη, ο Τοτσέ θα βγάλει προς τον Κατσουράνη, το σουτ πάνω στον Αλεξίου. Ο Κομίνης δείχνει ότι το παιχνίδι πρέπει να συνεχιστεί σε διαμαρτυρίες των φιλοξενούμενων για χέρι του Αλεξίου και στη συνέχεια φάουλ στο Σουμπίνιο από το Σπυρόπουλο. Στο 80 πλησιάζουμε, τελευταίο δεκάλεπτο στην αναμέτρηση. Ναι, Νίκο Τζουάνι. Και αποβάλλεται και ο βοηθός του Ζεσουάλντο Φερέιρα από τον πάγκο του Παναθηναϊκού, ο Ζωζέ Γκόμες, για τις διαμαρτυρίες του. Εδώ είναι η φάση με το σούτε του Κατσουράνη, ο οποίος τώρα έχει την μπάλα και προσπαθεί να βγάλει τον Παναθηναϊκό μπροστά. Ο Κουτσόπουλος έκανε την προβολή. Ο Μελισσάς έχει πάει στο αριστερό άκρο της άμυνας και από μια άλλη οπτική γωνία. Όχι, η μπάλα έχει βρει στο μυρό του Αλεξίου. Από αυτή την λήψη φάνηκε και ευχαριστώ πολύ τους συναδέλφους. Ο Βίντρα στη σέντρα, σταθερά ο Κυριακίδης. Σας έλεγα ότι ο Μελισσάς έχει πάει στο αριστερό άκρο της άμυνας του Λεβαδιακού. Ο Μεντί παίζει μαζί με τον Τομάς και τον Αλεξίου. Είναι τα τρία στόπερ που έχει πλέον ο Παράσκος στο μάτς. Γιατί ήταν στην πτέρυγα, θυμίζουμε. Μουλόπουλος. Φάουλ του Χριστοδουλόπουλου.
Κίτρινη κάρτα στον Λάζαρο Χριστοδουλόπουλο για το τελευταίο μαρκάρισμά του επί του Μουλόπουλου. Ο Πόποβιτς στην εκτέλεση. Μπάλα περνά. Κόρνερ είναι. Ο Πετρόπουλος νομίζω ότι είναι αυτός που τη βρήκε στον αέρα. Ο Βίντρα ήταν. Κουτσόπουλος. Η σέντρα, η κεφαλιά, γκολ από τον Μελισσά, την αλλαγή του Παράσχου. Ο Παράσχος έβαλε το Μελισσά για να ενισχύσει την άμυνά του, αλλά του δίνει τη λύση. Ένα 0 ο Λεβαδιακός με το τέρμα του Πασχάλη Μελισσά. Το πρώτο του στο φετινό πρωτάθλημα, δείτε και πάλι. Η σέντρα του Κουτσόπουλου, ο Μελισσάς στην καρδιά της άμυνας του Παναθηναϊκού. Καλό άλμα, νίκησε στον αέρα τον Τοτσέ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του ανήμπορου να αντιδράσει ο Ρέστη Καρνέζη. Σας έλεγε λίγο νωρίτερα ο Γιώργος Αργυρόγλου ότι ο Μελισσάς μπήκε με αποκλειστικό σκοπό να θωρακίσει την άμυνα του Λεβαδιακού, αλλά εδώ παίρνει την ευκαιρία που του βρίσκεται, που του δίνεται και βάζει μπροστά το Λεβαδιακό. Πάμε αμέσως στο Γιώργο Αργυρόγλου. Τα συγχαρητήρια από τον κύριο Παράσχο στον Πασχάλη Μελισσά. Ο Πασχάλης Μελισσάς, βέβαια, που εκτός από πολύ καλός αμυντικός, είναι εξαιρετικός και στο ψηλό παιχνίδι. Πάρα πολλές φορές σε παιχνίδια του Λεβαδιακού προωθείται με αυτόν τον σκοπό, να πάρει κεφαλιά, να δημιουργήσει σύγχυση. Τα κατάφερε και πέτυχε τον γκολ με το οποίο ο Λεβαδιακός προηγείται και δέχτηκε βέβαια τα συγχαρητήρια όχι μόνο από τον κύριο Παράσχο, αλλά από όλο τον πάγκο του Λεβαδιακού που πανηγύρισε έξαλλα αυτό το γκολ. Δέχτηκε κίτρινη κάρτα γιατί έβγαλε την μπλούζα του στον πανηγυρισμό. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι για να μας μεταφέρει τώρα εικόνες από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο Ζεσουάλντο Φερέιρα προσπάθησε να εμψυχώσει τους παίκτες του. Όλοι μπροστά, προσπαθήστε, δεν έχει τελειώσει τίποτα. Τα λόγια του Πορτογάλου τεχνικού. Παλιά του Μελισσά προς τον Σουμπίνιο. Λεβαδιακός που λειτουργήσε πάρα πολύ καλά ανασταλτικά. Περιόρισε τις προσπάθειες του Παναθηναϊκού και από στημένη μπάλα, λίγο πριν το τέλος, βρίσκεται μπροστά στο σκορ. Ο Μουλόπουλος απομακρύνει. Μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Βιτόλο. Ο Χριστοδουλόπουλος στο Σπυρόπουλο και πάλι ο Χριστοδουλόπουλος. Πέρασε από τον Κόρμπο. Φάουλ. Και κίτρινη κάρτα στον Παναγιώτη Κόρμπο. Εδώ είναι η τελευταία περίπτωση. Με τον Χριστοδουλόπουλο να περνά την μπάλα. Όλος ο κόσμος τώρα στην περιοχή του Λεβαδιακού. Ο Χριστοδουλόπουλος στην εκτέλεση. Ο Μίνης παρατηρεί τους ποδοσφαιριστές. Ο Χριστοδουλόπουλος εκτελεί, διώχνει ο Κόρμπος. Ο Σπυρόπουλος στο Βιτόλο. Ανεβαίνει να τον πιέσει ο Σουμπίνιο. Μαυρίας, μπροστά του ο Ζησόπουλος. Η προβολή του Ζησόπουλου, πετά την μπάλα στο Σουμπίνιο. Σουμπίνιο πέρασε από τον Βιτόλο, Μαυρίας γυρίζει. Out είναι, Μαυρίας διόρθωσε την κατάσταση για τον Παναθηναϊκό. Με τον Σουμπίνιο εδώ να έχει κοντά του τον Πόποβιτς, να προχωρά μόνος του. Και τον Μαυρία
να βρίσκει λύση. Ναι, Γιώργο Αργυρόγλου. Αυτό το επεσήμανε ο κ. Παράσκος λίγο νωρίτερα. Έπρεπε να γυρίσει την μπάλα στον Πόποβιτς που ήταν ξεμαρκάριστος. Ο Κατσουράνης χαμηλά για τον Σπυρόπουλο. Κάλυψε ωραία ο Μουλόπουλος. Οι πτέρυγες του Λεβαδιακού έχουν λειτουργήσει πάρα πολύ καλά ανασταλτικά. Ο Λεβαδιακός που σας λέγαμε ότι έχει πετύχει την τελευταία του εντός έδρας νίκη στις 27 Νοεμβρίου στο πρώτο του παιχνίδι με την Δόξα Δράμας. Ακολούθησαν 6 μάτς, τα οποία είχε μαζέψει 2 βαθμούς στην ισοπαλία 0-0 με τον Πανιόνιο και την ισοπαλία 1-1 με τον Άρη. Τώρα βρίσκεται μπροστά σε μια εξαιρετική προοπτική, φάουλ του Κουτσόπουλου πάνω στο Βίντρα, καθώς απομένουν λιγότερο από 3 λεπτά, περίπου 2,5 λεπτά για τη συμπλήρωση της κανονικής διάρκειας της αναμέτρησης και της καθυστερήσεις. Ο Χριστοδουλόπουλος είναι στην εκτέλεση. Το δεύτερο δοκάρι φωνάζουν από τον πάγκο του Λεβαδιακού να προσέξουν οι παίχτες τους. Τώρα σφυρίζει ο Κομίνης, ο Χριστοδουλόπουλος εκτελεί, έδιωξε ο Κόρπος. Βιτόλο. Περιμένει να καλυφθούν οι ποδοσφαιριστές, οι συμπαίκτες του. Ο Σπυρόπουλος γεμίζει. Διώχνει ο Κόρμπος. Περισσότερο Κουτσόπουλος, Σπύρο Βιτόλο. Πεσμένος στο έδαφος ο Ζησόπουλος. Και τώρα φάουλ στο Βίντρα. Ενώ υπάρχει ο Ζησόπουλος πεσμένος στο έδαφος. Εδώ είναι η φάση στην προσπάθειά του με το Βιτόλο. Σηκώθηκε και πηγαίνει στην άμυνά του. Και πάλι ο Χριστοδουλόπουλος στην εκτέλεση. Εκτέλεση ο Χριστοδουλόπουλος, ο Σιμάο προσπαθεί, διώχνει ο Μεντί. Πόποβιτς απομάκρυνε. Εδώ είναι τελευταία περίπτωση στην προσπάθεια του Σιμάο. Ο Κατσουράνης πέρασε πάνω στο Μεντί, το γύρισμά του. Στο Δουλόπουλος δεν μπόρεσε. Το σούτ από το Σιμάο μπλοκάρει ο Κυριακίδης. 4 λεπτά. Ο χρόνος των καθυστερήσεων άρχισε να μετράει. Είναι ο Πετρόπουλος πίσω από τον Κόρμπο, ο οποίος στην τελευταία περίπτωση δεν μπόρεσε να κοντρολάρει την μπάλα. Δεν ήταν μεταβίβαση, ήταν σουτ. Ήταν δύσκολα τα πράγματα για τον Πετρόπουλο εκεί. Ο Μουλόπουλος πέταξε προς τον Πόποβιτς, ο Σαριέγκη. Ο Σπυρόπουλος στον Χριστοδουλόπουλο. Θέλει να περάσει από τον Κόρμπο, είναι πάρα πολύ καλός ο Κόρμπος. Με φάουλ, λέει ο Κομίνης. Το είναι ο Μουλόπουλος. Εδώ είναι Κόρμπος και το φάουλ που έκανε στο Λάζαρο Χριστοδουλόπουλο. Ο Χριστοδουλόπουλος έχει πάει στην εκτέλεση. Κλείνουμε το πρώτο λεπτό από τα 4 των καθυστερήσεων. Θυμίζουμε, ο Λεβαδιακός προηγείται από το 83 με το τέρμα του Πασχάλη Μελισσά. Χριστοδουλόπουλος εκτέλεση, κεφαλιά προς τα πίσω από το Σαριέκι. Κόρνερ, λέει ο βοηθός.
τον Χριστοδουλόπουλο στην εκτέλεση. Ο Βίντρα προσπάθησε απευθείας, αλλά δεν ήταν καθόλου εύστοχη η προσπάθειά του. Ο Κουτσόπουλος στον Πόποβιτς, έχει το Βιτόλο να τον εμποδίζει. Ο Ισπανός κάλυψε πολύ ωραία. Σαριέγκη. Σπυρόπουλος. Χριστοδουλόπουλος στον Κατσουράνη. Απέφυγε τον Κόρμπο. Ο Μεντί διώχνει. Ο Μαυρίας, ο Κατσουράνης από το κεφάλι του Μεντί. Δεν ξέρω, ο Κομίνης λέει out, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος αν η μπάλα βρήκε στο Μεντί. Πάμε στο Γιώργο Γυρόγλου. Ναι, Γιώργο. Αποβλήθηκε από τον πάγκο του Λεβαδιακού ο βοηθός του κ. Παράσου, ο κ. Γκουσίδης, από τον τέταρτο διαιτητή, γιατί διαμαρτυρήθηκε στην προηγούμενη φάση. Έχει δίκιο ο Κομίνης, η μπάλα βρήκε στον Πετρόπουλο. Παναθηναϊκός που για τρίτο συνεχόμενο μήνα φέτος στην τέταρτη μέρα του δεν καταφέρνει να νικήσει, εκτός και αν αλλάξουν τραγικά τα πράγματα, δραματικά τα πράγματα στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Στις 4 Δεκεμβρίου είχε ιτηθεί από τον Άρη. Στις 4 Ιανουαρίου είχε την ισοπαλία με τον Πανετολικό στο Αγρίνιο. 4 Φεβρουαρίου σήμερα βρίσκεται πίσω στο σκορ. 1-0 από τον Λεβαδιακό. Κομίνης έδειξε ότι θα κρατήσει ένα λεπτό επιπλέον στο χρόνο των καθυστερήσεων εξαιτίας της περίπτωσης του Κυριακίδη και της κίτρινης κάρτας με την καθυστέρηση. Μαυρίας. Βιτόλο. Έχασε από το Σουμπίνιο. Σουμπίνιο πηγαίνει στο πλάι. Μένει όρθιος από την πίεση του Σιμάου και κρατά. Τον πιέζει τώρα ο Βιτόλο. Σουμπίνιο προσπαθεί να αδειάσει το πάνω μέρος της κλεψίδρας για την ομάδα του που προηγείται από το 83 με το τέρμα του Μελισσά. Και τώρα το πλάγιο είναι για τον Παναθηναϊκό. Σπυρόπουλος στην τελευταία προσπάθεια των φιλοξενούμενων. Ο Τομάς παίρνει την κεφαλιά πάνω από τον Τοτσέ. Ο Μαυρίας με τον Κουτσόπουλο. Κράτησε ο Μαυρίας, αλλά έχασε από τον Κόρμπο, που έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλο παιχνίδι για το Λεβαδιακό. Πόποβιτς με τον Σπυρόπουλο. Πλέον είναι ξεκάθαρο το τι επιθυμούν οι γηπεδούχοι. Να τελειώσει το παιχνίδι. Δεν εκδηλώνουν επίθεση, προσπαθούν να κερδίσουν όσο το δυνατόν περισσότερα δευτερόλεπτα. Δεν θα χρειαστεί να προσπαθήσουν περισσότερο. Τελευταίο σφύριγμα από τον Κομίνη.